Παίζουμε κορόιδο. Ο Τζόρτζ παίζει με την μπάλα του στον κήπο. Η Πέπα θέλει να παίξει μαζί του. Τζόρτζ, τα κάνεις όλα λάθος. Να πως πιάνουν την μπάλα. Όχι έτσι. Αυτό κάνεις εσύ. Τι πονηρούλα που είναι η Πέπα. Τζόρτζ, έλα εδώ γουρουνάκι. Μάλλον η Πέπα δεν πρέπει να πειράζει τον Τζόρτζ τόσο πολύ. Πέπα, πάλι πειράζεις τον Τζόρτζ. Όχι ακριβώς, μαμά. Του έδειχνα να πιάνει την μπάλα. Αλήθεια. Ξέρω ένα παιχνίδι για να μάθει ο Τζόρτζ να πιάνει την μπάλα. Είναι αστείο. Λέγεται κορόιδο. Πέπα, πάρε την μπάλα και στάσου από εδώ. Και εσύ, Τζόρτζ, στάσου από εκεί. Ωραία. Πρέπει να πετάξετε την μπάλα ο ένας τον άλλον και εγώ θα προσπαθήσω να την πιάσω. Δηλαδή, εγώ θα είμαι το κορόιδο. Η μαμά θα είναι το κορόιδο. Πιάσε, Τζόρτζ. Οχ, μου ξέφυγε. Ο Τζόρτζ έπιασε την μπάλα. Ζήτω! Μπράβο, Τζόρτζ. Τώρα πέτα την μπάλα στην Πέπα. Οπ, ξανακάντω. Ξανακάντω. Ο Τζόρτζ δεν μπορεί να πετάξει την μπάλα πάνω από τη μαμά γουρουνίτσα. Έλα, Τζόρτζ, πέτα μου την μπάλα. Χαζούλη, Τζόρτζ. Κι εγώ μπορώ να το κάνω αυτό. Η Πέπα θέλει να μιμηθεί τον Τζόρτζ, αλλά παρά είναι μεγάλη και κόλλησε. Έχω την μπάλα. Πέπα, είναι η σειρά σου να κάνεις το κορόιδο. Τζόρτζ, πιάσε. Ζήτω! Ζήτω! Την έπιασα! Τζόρτζ, εσύ θα είσαι το κορόιδο! Τζόρτζ, πιάσε! Πιάσε την μπάλα, Τζόρτζ! Πιάσε, Τζόρτζ! Τζόρτζ, πιάσε! Να η μπάλα, Τζόρτζ! Πόπο, Πέπα, δεν πρέπει να πειράζεις τον Τζόρτζ τόσο πολύ. Συγγνώμη, Τζόρτζ. Τι είναι αυτή η φασαρία? Μπαμπά, ο Τζόρτζ είναι πολύ μικρός για να παίζει μαζί μας κορόιδο. Είμαι σίγουρος ότι είναι αρκετά μεγάλος. Όχι, δεν είναι, μπαμπά. Κοίτα. Πιάς την, Τζόρτζ. Ζήτω! Δεν είναι δίκαιο. Πώς δεν είναι? Εγώ έδωσα απλώς ένα χεράκι στο Τζόρτζ. Μαμά, θα μου δώσεις κι εσύ ένα χεράκι? Και βέβαια θα σου δώσω, Πέπα. Εδώ, Τζόρτζ. Πιάσε, Τζόρτζ. Στην Πέπα αρέσει να πιάνει την μπάλα. Στο Τζόρτζ αρέσει να πιάνει την μπάλα. Σε όλους αρέσει να πιάνουν την μπάλα. Ο κύριος δεινόσαυρος χάθηκε. Το αγαπημένο παιχνίδι του Τζόρτζ είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ αγαπάει τον κύριο δεινόσαυρο. Καμιά φορά του Τζόρτζ του αρέσει να τρομάζει την Πέπα με τον κύριο δεινόσαυρο. Με τρόμαξες!
Την ώρα του φαγητού, ο κύριος δεινόσαυρος κάθεται δίπλα στο Τζόρτζ. Ποιος έκανε έτσι? Εσύ ήσουν, Τζόρτζ, ή μήπως ήταν ο κύριος δεινόσαυρος? Δεινόσαυρος. Την ώρα του μπάνιου, ο Τζόρτζ παίρνει στην πανιέρα τον κύριο δεινόσαυρο. Καληνύχτα, Πέπα. Καληνύχτα, μαμά. Καληνύχτα, Τζόρτζ. Και καληνύχτα, κύριε δεινόσαυρε. Όταν ο Τζόρτζ πηγαίνει στο κρεβάτι, ο κύριος δεινόσαυρος κοιμάται μαζί του. Το αγαπημένο παιχνίδι του Τζόρτζ είναι να πετάει τον κύριο δεινόσαυρο ψηλά στον αέρα. Και να τον πιάνει όταν πέφτει κάτω. Η Πέπα και ο μπαμπάς γουρουνάκης παίζουν τάμα. Κέρδισα, μπαμπά. Μπράβο σου, Πέπα. Τζόρτζ. Τζόρτζ, τι έπαθες? Ο δεινόσαυρος. Τζόρτζ, έχασες τον κύριο δεινόσαυρο. Ο Τζόρτζ έχασε τον κύριο δεινόσαυρο. Μη στεναχωριέσαι, Τζόρτζ. Θα βρούμε τον κύριο δεινόσαυρο. Εδώ χρειάζεται ένας detective. Μπαμπά, τι είναι detective? Ο detective είναι ένα πολύ σημαντικό άτομο που ξέρει να βρίσκει πράγματα. Εγώ ξέρω να βρίσκω πράγματα. Ωραία. Η Πέπα είναι ο detective μας. Τζόρτζ, είμαι detective. Θα σε βοηθήσω να βρεις τον κύριο δεινόσαυρο. Ίσως η detective πρέπει να κάνει στον Τζόρτζ κάποιες απλές ερωτήσεις. Τζόρτζ, πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος? Ο Τζόρτζ δεν ξέρει πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Η detective μπορεί να μαντέψει πού βρίσκει το κύριος δεινόσαυρος. Ξέρω πού είναι. Ο Τζόρτζ παίρνει μαζί του τον κύριο δεινόσαυρο όταν κάνει μπάνιο. Ο κύριος δεινόσαυρος θα είναι μέσα στην πανιέρα. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι στην πανιέρα. Ξέρω που είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ παίρνει πάντα μαζί του στο κρεβάτι του τον κύριο δεινόσαυρο. Εδώ πρέπει να είναι, λοιπόν. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι στο κρεβάτι του Τζόρτζ. Μήπως να κοιτάζαμε στον κήπο? Ναι, στον κήπο. Και εγώ το ίδιο πήγα να πω. Πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος? Η Πέπα δυσκολεύεται να βρει τον κύριο δεινόσαυρο. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι πουθενά. Τζόρτζ, σ' αρέσει να πετάς τον κύριο δεινόσαυρο στον αέρα. Αναρωτιέμαι, λοιπόν, μήπως αυτή τη φορά παραπέταξες ψηλά τον κύριο δεινόσαυρο. Νάτος! Εγώ τον είδα πρώτη. Μπράβο σου, Πέπα. Είσαι στα αλήθεια πολύ καλή detective. Δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ χαίρεται πολύ που κατάφερε να ξαναβρει τον κύριο δεινόσαυρο. Μάλλον δεν είναι καλή ιδέα να παίζεις με δεινόσαυρους κοντά σε δέντρα. Δεινόσαυρος. Το παιδικό εργαστήριο. Η Πέπα και ο Τζόρτζ πηγαίνουν στο παιδικό εργαστήριο. Είναι η πρώτη μέρα του Τζόρτζ. Τζόρτζ, χαίρεσαι που πάμε στο παιδικό εργαστήριο. Μπαμπά, μήπως ο Τζόρτζ είναι πολύ μικρός για το παιδικό μου εργαστήριο? Μια χαρά θα τα πάει, Πέπα. Εσύ και ο κύριος δεινόσαυρος θα του κρατάτε συντροφιά. Δεινόσαυρος. Μα εγώ θέλω να παίξω με τα μεγάλα παιδιά. Όχι με τον Τζόρτζ και τον ψεύτικο δεινόσαυρό του. Πόπο, η Πέπα δεν θέλει τον Τζόρτζ μαζί της στο παιδικό εργαστήριο. Να'μαστε. Μπαμπά, είσαι σίγουρος ότι ο Τζόρτζ είναι αρκετά μεγάλος? Μια χαρά θα τα πάει. Εντάξει, μπορεί να έρθει.
Γεια σας. Η Μαντάμ Γαζέλα προσέχει τα παιδιά στο παιδικό εργαστήριο. Γεια σας. Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός, ο Τζόρτζ. Γεια σου, Τζόρτζ. Ναι. Ναι. Μακάρι να είχα ένα μικρό αδερφό σαν τον Τζόρτζ. Αλήθεια. Γεια σου, είμαι ο Ντάνι Σκυλάκης. Δεινόσαυρος είναι αυτός. Είναι ψεύτικος δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Υπέροχα. Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Με τρόμαξες, καλέ. Είναι υπέροχος. Ο Τζόρτζ είναι αδερφός μου. Είναι υπέροχος. Η Πέπα είναι υπερήφανη για το μικρό της αδερφό τον Τζόρτζ. Να δείξουμε στον Τζόρτζ πώς κάνουμε ζωγραφιές. Ο Τζόρτζ δεν είναι πολύ καλός στη ζωγραφική. Ίσως μπορείς να τον βοηθήσεις εσύ. Ναι, είμαι πολύ καλή στη ζωγραφική. Θα του δείξω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Τζόρτζ, σήμερα θα σου μάθω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Πρώτα, κάνεις ένα μεγάλο κύκλο. Όχι, Τζόρτζ, έβαλες λάθος χρώμα. Τώρα πρέπει να ζωγραφίσεις τα πέταλά του. Τζόρτζ, είναι λάθος σχήμα. Τώρα κάνουμε το κοτσάνι και τα φύλλα. Τέλειο. Τζόρτζ, τα έκανες όλα λάθος. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ, παιδιά? Έφτιαξα ένα λουλούδι. Είναι πολύ ωραίο, Πέπα. Και ο Τζόρτζ ζωγράφισε έναν δεινόσαυρο. Δεινόσαυρος. Υπέροχα. Νομίζω ότι πρέπει να βάλουμε τα σχέδια του Τζόρτζ και της Πέπα στον τοίχο. Ζήτω! Πέπα, πρέπει να είσαι πολύ υπερήφανη για το μικρό αδερφό σου. Ναι, είμαι. Τα παιδιά μόλις χώρασαν και οι γονείς τους ήρθαν να τα πάρουν. Μπορεί να ξανάρθει ο Τζόρτζ. Ναι, και θα μας φτιάξει κι άλλες όμορφες ζωγραφιές. Τι θα ζωγραφίσεις την επόμενη φορά, Τζόρτζ? Δεινόσαυρο. Κι άλλη ζωγραφιά με δεινόσαυρο. Λοιπόν, θα μας δείξεις πώς ζωγραφίσεις τους δεινόσαυρους. Υπέροχα. Ναι, υπέροχα. Υπέροχα. Η Πέπα και ο Τζόρτζ παίζουν στο σπίτι της γιαγιάς Γουρουνίτσας και του παππού Γουρουνάκη. Παππού, πιάσε! Πιάσε! Τι είναι αυτό? Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος! Παππού, τι κάνεις εκεί? Φυτεύω αυτούς τους σπόρους. Σπόρους? Και τι κάνουν οι σπόροι? Οι σπόροι γίνονται φυτά. Κάνω μία μικρή τρύπα και βάζω το σπόρο μέσα. Μετά τον σκεπάζω με χώμα και τον ποτίζω. Όλα στο κήπο μου έχουν βγει από μικρούλικα σποράκια, σαν αυτό. Ακόμα και η μεγάλη μηλιά. Ω, ναι! Αυτό το μικρό σποράκι θα μεγαλώσει και θα γίνει μια μικρή μηλίτσα σαν αυτή. Και αυτή η μικρή μηλίτσα θα γίνει μια μεγάλη μηλιά σαν αυτή. Αου! Και μέσα σε αυτό το μήλο υπάρχουν κι άλλοι σπόροι. Για να γίνουν κι άλλα δέντρα. Ακριβώς.
Παππού, παππού! Θέλω να φυτέψω ένα σπόρο. Θέλεις να φυτέψεις ένα σπόρο, φραουλιάς? Ναι, αμέ. Από αυτόν τον σπόρο θα φυτρώσει μια υπέροχη φραουλιά. Πρώτα, σκάψε μια τρυπούλα. Μετά θα βάλω μέσα το σπόρο και θα το σκεπάσω με χώμα. Να σου το ποτίσω εγώ. Όχι, όχι. Θέλω να το ποτίσω εγώ. Ωραία. Τώρα θα περιμένουμε να μεγαλώσει. Η Πέπα και ο Τζόρτζ περιμένουν ο σπόρος να μεγαλώσει. Μα δεν κάνει τίποτα. Πρέπει να έχεις υπομονή, Πέπα. Θα πάρει πολύ καιρό για να μεγαλώσει. Πέπα, Τζόρτζ, είναι ώρα να πάμε σπίτι. Μα περιμένουμε να μεγαλώσει η φραουλιά μου. Ήθελα να φάω φράουλες με το τσάι. Μην ανησυχείς, Πέπα. Την επόμενη φορά που θα έρθεις, ο σπόρος θα έχει γίνει μεγάλο φυτό. Και θα φάμε φράουλες. Ναι. Έλα, Πέπα. Γεια σου, παππού. Γεια σου, φραουλιά. Ο παππούς Γουρουνάκης φροντίζει τη φραουλιά της Πέπα. Μετά από πολλές μέρες, ο παππούς Γουρουνάκης βλέπει να έχει φυτρώσει ένα μικρό φυτό. Μέρα με τη μέρα το φυτό μεγαλώνει όλο και πιο πολύ. Και μια μέρα, ο παππούς Γουρουνάκης βρίσκει κάτι πολύ ξεχωριστό. Φράουλες! Παππού, γυρίσαμε! Η Πέπα και ο Τζόρτζ ήρθαν πάλι να παίξουν. Παππού, παππού, μεγάλωσε το φυτό μου! Ναι! Κοίτα! Φράουλες! Ευχαριστώ, παππού! Παππού, γίνεται να φυτέψουμε κάτι άλλο? Ναι! Τώρα είναι η σειρά του Τζόρτζ να διαλέξει. Ναι, διάλεξε εσύ, Τζόρτζ. Διάλεξε ένα καρότο. Παππού, νομίζω ο Τζόρτζ θέλει να φυτέψει ένα καρότο. Τζόρτζ, θα σου άρεσε να φυτέψεις ένα καρότο? Όχι. Τι θα σου άρεσε να φυτέψεις? Ο Τζόρτζ σκέφτηκε τι θέλει να φυτέψει. Δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ θέλει να φυτέψει ένα δεινοσαυρόδεντρο. Χαζούλη, Τζόρτζ. Οι δεινόσαυροι δεν φυτρώνουν σε δέντρα. Δεινόσαυρος. Πετάμε χαρταετό. Είναι μία λαμπρή ήλιο όλου τη μέρα. Η Πέπα και η οικογένειά της είναι στο πάρκο. Θα πετάξουν χαρταετό. Ο Τζόρτζ θα πετάξει το χαρταετό πρώτος. Ο Τζόρτζ τρέχει όσο πιο γρήγορα μπορεί. Αλλά ο χαρταετός δεν πετάει. Τζόρτζ, λάθος τα κάνεις όλα. Έπρεπε να τρέξεις πιο γρήγορα. Τώρα είναι η σειρά μου. Η Πέπα τρέχει όσο πιο γρήγορα μπορεί. Αλλά και πάλι ο χαρταετός δεν πετάει. Όσο γρήγορα και να τρέξετε, ο χαρταετός δεν θα πετάξει, γιατί δεν φυσάει αέρας. Θα χρειαστεί να περιμένουμε μέχρι να φυσήξει λιγάκι, παιδιά. Κοιτάξτε, αρχίζει να φυσάει. Τώρα που φυσάει, ο αετός μπορεί να πετάξει. Ο άνεμος είναι αρκετά δυνατός τώρα. Ο άνεμος είναι πολύ δυνατός τώρα. Τζόρτζ! Πέπα! Ευχαριστώ, μπαμπά. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης πετάει το χαρταετό. Ζήτω! Πιο ψηλά, πιο ψηλά. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης ξέρει να πετάει χαρταετό πολύ καλά. Ναι, η
Είμαι ειδικός εγώ στους καρτέτους. Πρόσεχε τα δέντρα. Μπορεί να πιαστεί πάνω τους ο χαρταϊτός. Μην ανησυχείς. Ξέρω τι κάνω. Πω. Ο χαρταϊτός του μπαμπαγουρουνάκι πιάστηκε σε ένα δέντρο. Όχι. Μη στεναχωριέσαι, Τζόρτζ. Ο μπαμπάς θα το κατεβάσει. Ζήτα! Ναι. Προσέξτε, ένας μεγάλος νερόλακος. Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν να πηδούν μέσα σε νερόλακους. Μπορούμε να πηδήσουμε στο νερόλακο. Έλα. Όχι, δεν θέλω να γεμίσετε λάσπες. Κάντε πίσω, παιδιά. Σε παρακαλώ, πρόσεχε, μπαμπαγουρουνάκι. Ξέρω εγώ τι κάνω. Σε παρακαλώ, πρόσεχε. Λίγο ακόμα, μπαμπά. Μπαμπά Γουρουνάκι, παρά είσαι βαρύς για αυτό το κλαδί. Ανοησίες. Ξέρω πολύ καλά πόσο βαρύς είμαι. Ορίστε. Ζήτω. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης έσωσε το χαρταετό. Πόπο, γέμισαν όλοι τους λάσπες. Σιγά, λάσπη είναι. Ευτυχώς ο μπαμπάς Γουρουνάκης δεν χτύπησε και ξέμπλεξε το χαρταετό από το δέντρο. Ζήτω! Μαμά, τώρα που γεμίσαμε λάσπες να πηδήσουμε μέσα στο νερόλακο. Εντάξει, λοιπόν. Δεν πρόκειται να λερωθείτε περισσότερο. Και νομίζω ότι ο μπαμπάς θα ασχοληθεί με το πλύσιμο. Στην Πέπα και στον Τζόρτζ αρέσει να χοροπηδούν μέσα στους νερόλακους. Στη μαμά και στον μπαμπά αρέσει να χοροπηδούν μέσα στους νερόλακους. Σε όλους αρέσει να χοροπηδούν μέσα στους νερόλακους. Τα χοροπηδητά μέσα στους νερόλακους είναι εξίσου διασκεδαστικά με το πέταγμα του χαρταϊτού. Μουσικά όργανα. Η μαμά Γουρουνίτσα και ο μπαμπάς Γουρουνάκης τακτοποιούσαν το σπίτι. Η μαμά Γουρουνίτσα και εγώ βρήκαμε αυτό το παλιό κουτί στη σοφίτα. Μπορείτε να μαντέψετε τι έχει μέσα. Όχι. Είναι γεμάτο μουσικά όργανα. Wow. Είναι λίγο παλιά και σκονισμένα. Αυτό είναι το βιολί που έπαιζα όταν ήμουν μικρούλα. Μαμά, μπορείς να μας παίξεις βιολί? Έχω να παίξω πολλά χρόνια. Έλα, μαμά, σε παρακαλώ, παίξε. Ελπίζω να μην τα έχω ξεχάσει όλα. Μπράβο! Ζήτω! Μαμά, να παίξω κι εγώ βιολί. Κράτα το έτσι. Ναι, μαμά. Πόπο, δεν νομίζω ότι ο ήχος του πρέπει να ακούγεται έτσι. Θέλει να δοκιμάσει και ο Τζόρτζ. Κράτα το έτσι, Τζόρτζ. Ούτε αυτός ο ήχος φαίνεται να είναι σωστός. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να παίξεις βιολί. Πέπα, ίσως τα καταφέρεις καλύτερα με αυτό το τύμπανο. Ευχαριστώ, μπαμπά. Αυτό ακούγεται καλύτερα. Η Πέπα λατρεύει να παίζει τύμπανο. Υπέροχα. Ναι, ακούγεται πολύ ωραία. Να το παλιό ακορντεόν του μπαμπά Γουρουνάκη. Αυτό το έπαιζα στη μαμά Γουρουνίτσα όταν γνωριστήκαμε. Ω, μπαμπά Γουρουνάκη, τον θυμάμαι καλά αυτόν τον σκοπό. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει ακορντεόν τώρα. Είσαι σίγουρος, Τζόρτζ? Το ακορντεόν είναι πολύ δύσκολο. Τζόρτζ, το ακορντεόν είναι σχεδόν τόσο δύσκολο όσο και το τύμπανό μου. Εντάξει, Τζόρτζ. Ha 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 ha
Ίσως ο Τζόρτζ είναι πολύ μικρούλης για να παίζει ακορντεόν. Μπαμπά, τι άλλα όργανα υπάρχουν μέσα στο κουτί? Μόνο αυτό το κόρνο. Να δοκιμάσω. Πρέπει να φυσήξεις πολύ δυνατά. Αυτός ο ήχος δεν είναι σωστός. Είναι αδύνατον. Νομίζω ότι κάποτε έπαιζα κι εγώ κόρνο. Αυτός ο ήχος δεν είναι καθόλου σωστός. Μπορεί να χρειάζεται κάποιος ψηλός και δυνατός σαν εμένα. Ούτε αυτός ο ήχος είναι σωστός. Έχει δίκιο η Πέπα. Είναι αδύνατο να παίξεις. Δεν πειράζει, μπαμπά γουρουνάκι. Μια χαρά είναι και το ακορντεόν. Παίζεις θαυμάσια. Ναι, παίζω αρκετά καλά. Αυτό οφείλω να το ομολογήσω. Κι εγώ θα παίζω βιολί. Κι εγώ θα παίζω το τύμπανό μου. Η μαμά γουρουνίτσα παίζει βιολί. Ο μπαμπάς γουρουνάκης παίζει ακορντεόν. Η Πέπα παίζει τύμπανο. Ο Τζόρτζ όμως τι όργανο θα παίζει? Ο Τζόρτζ φυσάει το κόρνο. Η μαμά δεν μπορούσε να παίξει κόρνο, αλλά ούτε ο μπαμπάς μπορούσε. Ακόμα και εγώ δεν μπορούσα. Να όμως που ο Τζόρτζ μπορεί. Ποδήλατα. Είναι μια υπέροχη ηλιόλουστη μέρα και η Πέπα και ο Τζόρτζ οδηγούν τα ποδήλατά τους. Τι ωραία κολοκύθα, μπαμπά γουρουνάκι. Ο μπαμπάς γουρουνάκης είναι πολύ υπερήφανος για την κολοκύθα του. Μόνο κολοκύθες μπορώ να καλλιεργώ. Μάλλον επειδή λατρεύω την κολοκυθοπίτα. Έλα, Τζόρτζ. Τάνι, η Σούζη, η Ρεβέκα. Η Πέπα και οι φίλοι της, ο Τάνι Σκυλάκης, η Σούζη Προβατίνα και η Ρεβέκα Κουνέλη οδηγούν τα ποδήλατά τους. Ο Τζόρτζ οδηγεί το τρίκυκλό του. Ο Τζόρτζ πάει πολύ αργά. Τρέχουμε στην κολοκύθα του μπαμπά γουρουνάκι. Αν τρέξουμε στην κολοκύθα του μπαμπά, πρέπει να προσέξουμε πολύ να μην πέσουμε πάνω της. Ο μπαμπάς θα στεναχωρηθεί πολύ άμα σπάσει η κολοκύθα του. Μη φοβάσαι, Πέπα. Παραβγαίνουμε. Η Πέπα και οι φίλοι της παραβγαίνουν ως την κολοκύθα του μπαμπά γουρουνάκι. Hey, το νου σας στην κολοκύθα μου. Ζήτω. Πέπα, πρόσεχε. Η κολοκύθα του μπαμπά. Συγγνώμη, μπαμπά. Κοιτάξτε τον Τζόρτζ, πάει τόσο αργά. Το ποδηλατάκι του Τζόρτζ είναι για μωρά. Για μωρά είναι και το δικό σου, Πέπα. Έχεις ακόμα βοηθητικές. Εγώ κάνω ποδήλατο χωρίς τις βοηθητικές μου. Ναι. Κι εγώ. Κι εγώ. Ελάτε να ξανανεύουμε στο λόφο. Θα έρθεις, Πέπα. Όχι, προτιμώ να μείνω εδώ. Ναι, θα λέμε σε λίγο. Γεια. Η Πέπα εύχεται να μην είχε βοηθητικές ρόδες στο ποδηλατό της. Μπαμπά, δεν θέλω να έχω πια βοηθητικές ρόδες. Μπορείς να κάνεις ποδήλατο χωρίς αυτές. Ναι. Εντάξει, Πέπα, τότε να τις βγάλουμε. Ο μπαμπάς γουρουνάκης βγάζει τις βοηθητικές από το ποδήλατο της Πέπα. Είσαι σίγουρη ότι θέλεις να κάνεις ποδήλατο χωρίς βοηθητικές? Ναι! Δεν το έχεις ξανακάνει ποτέ? Μπορώ και παραμπορώ. Μπορώ, σας λέω. Δεν είναι αστείο. Δεν είναι εύκολο να κάνεις ποδήλατο χωρίς βοηθητικές. Μήπως θέλεις βοήθεια, Πέπα? Ναι, σε παρακαλώ, μπαμπά. Εντάξει. Έτοιμη, σταθερά, φύγε! Μη μ' αφήσεις, μπαμπά. Μη φοβάσαι, σε κρατάω. Τα πας πολύ καλά, Πέπα. Περίμενε, μπαμπά. Κάνε πετάλι.
Η Πέμπα κάνει ποδήλατο μόνη της, χωρίς βοηθητικές. Μπαμπά, με άφησες! Κάνεις ποδήλατο μόνη σου εδώ και πολλή ώρα! Α, ναι! Είσαι πολύ καλή ποδηλάτης! Α, ναι! Αχ, τα κατάφερα! Κοιτάξτε με, κοιτάξτε με! Μπορώ και κάνω ποδήλατο μόνη μου! Τάνι, Σούζη, Ρεβέκα, κοιτάξτε! Δεν χρειάζομαι πια τις βοηθητικές μου! Κοιτάξτε με! Ζήτω! Τρέχουμε στην καλοκύθα του μπαμπά! Πέμπα, πρόσεχε! Η κολοκύθα μου! Θα τους κερδίσω! Η Πέμπα δεν προσέχει που πηγαίνει. Πω, πω, η Πέμπα έλειωσε την κολοκύθα του μπαμπά γουρουνάκι. Συγγνώμη που έλειωσα την κολοκύθα σου, μπαμπά. Δεν με νοιάζει για την κολοκύθα. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι εσύ είσαι καλά. Στο μέλλον πρέπει να προσέχεις που πηγαίνεις. Σου το υπόσχομαι, μπαμπά. Ωραία. Τέλος πάντων, τώρα που έσπασε η κολοκύθα, μπορώ να την κάνω κολοκυθόπιτα. Λατρεύω την κολοκυθόπιτα. Και αφού η κολοκύθα του μπαμπά είναι τόσο μεγάλη, η κολοκυθόπιτα που θα φτιάξουμε θα φτάσει για όλους. Πολύ το παπαγαλάκι. Η Πέμπα και η οικογένειά της επισκέπτονται τη γιαγιά Γουρουνίτσα και τον παππού Γουρουνάκι. Γιαγιά Γουρουνίτσα, παππού Γουρουνάκι. Γιαγιά Γουρουνίτσα, παππού Γουρουνάκι. Γεια σας, μικρούλια μου. Περάστε μέσα. Σας έχουμε μία έκπληξη. Τι είναι? Έχουμε ένα ζωάκι. Μπορείτε να μαντέψετε τι είναι? Δεινόσαυρος. Όχι, δεν είναι δεινόσαυρος. Ελάτε να δείτε. Η γιαγιά Γουρουνίτσα και ο παππούς Γουρουνάκης έχουν ένα παπαγαλάκι. Πέπα, Τζόρτζ, αυτό είναι το παπαγαλάκι μας. Τη λένε Πόλη. Όμορφη Πόλη. Όμορφη Πόλη. Είμαι ένας έξυπνος παπαγάλος. Είμαι ένας έξυπνος παπαγάλος. Μαμά, γιατί η Πόλη αντιγράφει ότι λέει για Γουρουνίτσα? Γιατί έτσι κάνουν οι παπαγάλοι. Θα σου δείξω. Γεια σου, Πόλη. Γεια σου, Πόλη. Τι γλυκό παπαγαλάκι. Τι γλυκό παπαγαλάκι. Καλάτε όλοι. Ώρα για τσάι. Πέπα, Τζόρτζ, ελάτε. Έφτιαξα κέικ σοκολάτα. Ερχόμαστε, γιαγιά. Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν το κέικ σοκολάτα. Σήμερα όμως βιάζονται γιατί θέλουν να πάνε να παίξουν με την Πόλη παπαγαλάκι. Τελείωσα. Τι φασαριώζικα γουρουνάκια που είστε. Γιαγιά, μπορούμε να φύγουμε τώρα, να πάμε να δούμε την Πόλη παπαγαλάκι. Είσαστε σίγουροι ότι φάγατε όλο το γλυκό σας? Εμπρός, πηγαίνετε. Ζήτω! Τζόρτζ, πες κάτι στην Πόλη. Ο Τζόρτζ είναι λιγάκι ντροπαλός. Γεια σου. Γεια σου! Η Πέπα και ο Τζόρτζ χαίρονται πολύ που παίζουν με την Πόλη παπαγαλάκι. Είμαι η Πέπα το γουρουνάκι. Είμαι η Πέπα το γουρουνάκι! Τζόρτζ, πες κάτι κι εσύ. Η Πέπα και ο Τζόρτζ παριστάνουν τους παπαγάλους. Είμαι η Πόλη παπαγαλάκι. Η Πέπα σκέφτεται να πει κάτι άλλο στην Πόλη παπαγαλάκι. Είμαι φασαριώζος παπαγάλος.
φασαριώσος παπαγάλος. Πέπα, Τζορτζ, παίζατε με την πόλη? Ναι, γιαγιά. Η πόλη είναι τόσο γλυκός, παπαγάλος. Ναι, γιαγιά. Είμαι έξυπνος παπαγάλος. Είμαι φασαριώσος παπαγάλος. Είμαι φασαριώσος παπαγάλος. Ας το καλό. Παίζουμε κορόιδο. Ο Τζορτζ παίζει με την μπάλα του στον κήπο. Η Πέπα θέλει να παίξει μαζί του. Τζορτζ, τα κάνεις όλα λάθος. Να πως πιάνουν την μπάλα. Όχι έτσι. Αυτό κάνεις εσύ. Τι πονηρούλα που είναι η Πέπα. Τζορτζ, έλα εδώ γουρουνάκι. Μάλλον η Πέπα δεν πρέπει να πειράζει τον Τζορτζ τόσο πολύ. Πέπα, πάλι πειράζεις τον Τζορτζ. Όχι ακριβώς, μαμά. Του έδειχνα να πιάνει την μπάλα. Αλήθεια. Ξέρω ένα παιχνίδι για να μάθει ο Τζορτζ να πιάνει την μπάλα. Είναι αστείο. Λέγεται κορόιδο. Πέπα, πάρε την μπάλα και στάσου από εδώ. Και εσύ, Τζορτζ, στάσου από εκεί. Ωραία. Πρέπει να πετάξετε την μπάλα ο ένας τον άλλον και εγώ θα προσπαθήσω να την πιάσω. Δηλαδή, εγώ θα είμαι το κορόιδο. Η μαμά θα είναι το κορόιδο. Πιάσε, Τζορτζ. Ωχ, μου ξέφυγε. Ο Τζορτζ έπιασε την μπάλα. Ζήτω! Μπράβο, Τζορτζ. Τώρα πέτα την μπάλα στην Πέπα. Οπ, ξανακάντω. Ξανακάντω. Ο Τζορτζ δεν μπορεί να πετάξει την μπάλα πάνω από τη μαμά γουρουνίτσα. Έλα, Τζορτζ, πέτα μου την μπάλα. Χαζούλη, Τζορτζ. Κι εγώ μπορώ να το κάνω αυτό. Η Πέπα θέλει να μιμηθεί τον Τζορτζ, αλλά παρά είναι μεγάλη και κόλλησε. Έχω την μπάλα. Πέπα, είναι η σειρά σου να κάνεις το κορόιδο. Τζορτζ, πιάσε. Ζήτω! Ζήτω! Την έπιασα! Τζορτζ, εσύ θα είσαι το κορόιδο! Τζορτζ, πιάσε! Πιάσε την μπάλα, Τζορτζ! Πιάσε, Τζορτζ! Τζορτζ, πιάσε! Να η μπάλα, Τζορτζ! Πόπο, Πέπα, δεν πρέπει να πειράζεις τον Τζορτζ τόσο πολύ. Συγγνώμη, Τζορτζ. Τι είναι αυτή η φασαρία? Μπαμπά, ο Τζορτζ είναι πολύ μικρός για να παίζει μαζί μας κορόιδο. Ω, είμαι σίγουρος ότι είναι αρκετά μεγάλος. Όχι, δεν είναι, μπαμπά. Κοίτα. Πιάς την, Τζορτζ. Ζήτω! Δεν είναι δίκαιο. Πώς δεν είναι? Εγώ έδωσα απλώς ένα χεράκι στο Τζορτζ.
Μαμά, θα μου δώσεις και εσύ ένα χεράκι? Και βέβαια θα σου δώσω, Πέπα. Εδώ, Τζόρτζ. Πιάσε, Τζόρτζ. Στην Πέπα αρέσει να πιάνει την μπάλα. Στον Τζόρτζ αρέσει να πιάνει την μπάλα. Σε όλους αρέσει να πιάνουν την μπάλα. Ο κύριος δεινόσαυρος χάθηκε. Το αγαπημένο παιχνίδι του Τζόρτζ είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ αγαπάει τον κύριο δεινόσαυρο. Καμιά φορά του Τζόρτζ του αρέσει να τρομάζει την Πέπα με τον κύριο δεινόσαυρο. Με τρόμαξες! Την ώρα του φαγητού ο κύριος δεινόσαυρος κάθεται δίπλα στον Τζόρτζ. Ποιος έκανε έτσι? Εσύ ήσουν, Τζόρτζ, ή μήπως ήταν ο κύριος δεινόσαυρος? Δεινόσαυρος. Την ώρα του μπάνιου, ο Τζόρτζ παίρνει στην πανιέρα τον κύριο δεινόσαυρο. Καληνύχτα, Πέπα. Καληνύχτα, μαμά. Καληνύχτα, Τζόρτζ. Και καληνύχτα, κύριε δεινόσαυρε. Όταν ο Τζόρτζ πηγαίνει στο κρεβάτι, ο κύριος δεινόσαυρος κοιμάται μαζί του. Το αγαπημένο παιχνίδι του Τζόρτζ είναι να πετάει τον κύριο δεινόσαυρο ψηλά στον αέρα. Και να τον πιάνει όταν πέφτει κάτω. Η Πέπα και ο μπαμπάς Γουρουνάκης παίζουν τάμα. Κέρδισα, μπαμπά. Μπράβο σου, Πέπα. Τζόρτζ. Τζόρτζ, τι έπαθες? Ο δεινόσαυρος. Τζόρτζ, έχασες τον κύριο δεινόσαυρο. Ο Τζόρτζ έχασε τον κύριο δεινόσαυρο. Μη στεναχωριέσαι, Τζόρτζ. Θα βρούμε τον κύριο δεινόσαυρο. Εδώ χρειάζεται ένας detective. Μπαμπά, τι είναι detective? Ο detective είναι ένα πολύ σημαντικό άτομο που ξέρει να βρίσκει πράγματα. Εγώ ξέρω να βρίσκω πράγματα. Ωραία. Η Πέπα είναι ο detective μας. Τζόρτζ, είμαι detective. Θα σε βοηθήσω να βρεις τον κύριο δεινόσαυρο. Ίσως η detective πρέπει να κάνει στον Τζόρτζ κάποιες απλές ερωτήσεις. Τζόρτζ, πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος? Ο Τζόρτζ δεν ξέρει πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Η detective μπορεί να μαντέψει πού βρίσκεται ο κύριος δεινόσαυρος. Ξέρω πού είναι. Ο Τζόρτζ παίρνει μαζί του τον κύριο δεινόσαυρο όταν κάνει μπάνιο. Ο κύριος δεινόσαυρος θα είναι μέσα στην πανιέρα. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι στην πανιέρα. Ξέρω πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ παίρνει πάντα μαζί του στο κρεβάτι του τον κύριο δεινόσαυρο. Εδώ πρέπει να είναι, λοιπόν. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι στο κρεβάτι του Τζόρτζ. Μήπως να κοιτάζαμε στον κήπο? Ναι, στον κήπο. Και εγώ το ίδιο πήγα να πω. Πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος? Η Πέπα δυσκολεύεται να βρει τον κύριο δεινόσαυρο. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι πουθενά. Τζόρτζ, σ' αρέσει να πετάς τον κύριο δεινόσαυρο στον αέρα. Αναρωτιέμαι, λοιπόν, μήπως αυτή τη φορά παραπέταξες ψηλά τον κύριο δεινόσαυρο. Νάτος! Εγώ τον είδα πρώτη. Μπράβο σου, Πέπα. Είσαι στα αλήθεια πολύ καλή detective. Δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ χαίρεται πολύ που κατάφερε να ξαναβρει τον κύριο δεινόσαυρο. Μάλλον δεν είναι καλή ιδέα να παίζεις με δεινόσαυρους κοντά σε δέντρα.
Δεινόσαυρος. Το παιδικό εργαστήριο. Η Πέπα και ο Τζόρτζ πηγαίνουν στο παιδικό εργαστήριο. Είναι η πρώτη μέρα του Τζόρτζ. Τζόρτζ, χαίρεσαι που πάμε στο παιδικό εργαστήριο. Μπαμπά, μήπως ο Τζόρτζ είναι πολύ μικρός για το παιδικό μου εργαστήριο. Μια χαρά θα τα πάει, Πέπα. Εσύ και ο κύριος Δεινόσαυρος θα του κρατάτε συντροφιά. Γκρ, Δεινόσαυρος. Μα εγώ θέλω να παίξω με τα μεγάλα παιδιά. Όχι με τον Τζόρτζ και τον ψεύτικο δεινόσαυρό του. Πόπο, η Πέπα δεν θέλει τον Τζόρτζ μαζί της στο παιδικό εργαστήριο. Να είμαστε. Μπαμπά, είσαι σίγουρος ότι ο Τζόρτζ είναι αρκετά μεγάλος? Μια χαρά θα τα πάει. Εντάξει, μπορεί να έρθει. Γεια σας. Η Μαντάμ Γαζέλα προσέχει τα παιδιά στο παιδικό εργαστήριο. Γεια σας. Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός, ο Τζόρτζ. Γεια σου, Τζόρτζ. Ναι. Ναι. Μακάρι να είχα ένα μικρό αδερφό σαν τον Τζόρτζ. Αλήθεια? Γεια σου, είμαι ο Ντάνι Σκυλάκης. Δεινόσαυρος είναι αυτός? Είναι ψεύτικος δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Υπέροχα. Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Με τρόμαξες, καλέ. Είναι υπέροχος. Ο Τζόρτζ είναι αδερφός μου. Είναι υπέροχος. Η Πέπα είναι υπερήφανη για το μικρό της αδερφό τον Τζόρτζ. Να δείξουμε στον Τζόρτζ πώς κάνουμε ζωγραφιές. Ο Τζόρτζ δεν είναι πολύ καλός στη ζωγραφική. Ίσως μπορείς να τον βοηθήσεις εσύ. Ναι, είμαι πολύ καλή στη ζωγραφική. Θα του δείξω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Τζόρτζ, σήμερα θα σου μάθω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Πρώτα, κάνεις ένα μεγάλο κύκλο. Όχι, Τζόρτζ, έβαλες λάθος χρώμα. Τώρα πρέπει να ζωγραφίσεις τα πέταλά του. Τζόρτζ, είναι λάθος σχήμα. Τώρα κάνουμε το κοτσάνι και τα φύλλα. Τέλειο. Τζόρτζ, τα έκανες όλα λάθος. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ, παιδιά? Έφτιαξα ένα λουλούδι. Είναι πολύ ωραίο, Πέπα. Και ο Τζόρτζ ζωγράφισε έναν δεινόσαυρο. Δεινόσαυρος. Υπέροχα. Νομίζω ότι πρέπει να βάλουμε τα σχέδια του Τζόρτζ και της Πέπα στον τοίχο. Πέπα, πρέπει να είσαι πολύ υπερήφανη για το μικρό αδερφό σου. Ναι, είμαι. Τα παιδιά μόλις χώρασαν και οι γονείς τους ήρθαν να τα πάρουν. Μπορεί να ξανάρθει ο Τζόρτζ. Ναι, και θα μας φτιάξει κι άλλες όμορφες ζωγραφιές. Τι θα ζωγραφίσεις την επόμενη φορά, Τζόρτζ? Δεινόσαυρο. Γκρ. Και άλλη ζωγραφιά με δεινόσαυρο. Λοιπόν, θα μας δείξεις πώς ζωγραφίζεις τους δεινόσαυρους. Υπέροχα. Ναι, υπέροχα. Υπέροχα. Κυπουρική. Η Πέπα και ο Τζόρτζ παίζουν στο σπίτι της γιαγιάς Γουρουνίτσας και του παππού Γουρουνάκη. Παππού, πιάσε! Πιάσε!
Τι είναι αυτό? Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Παππού, τι κάνεις εκεί? Φυτεύω αυτούς τους σπόρους. Σπόρους? Και τι κάνουν οι σπόροι? Οι σπόροι γίνονται φυτά. Κάνω μία μικρή τρύπα και βάζω το σπόρο μέσα. Μετά τον σκεπάζω με χώμα και τον ποτίζω. Όλα στο κήπο μου έχουν βγει από μικρούλικα σποράκια, σαν αυτό. Ακόμα και η μεγάλη μυλιά. Ω, ναι. Αυτό το μικρό σποράκι θα μεγαλώσει και θα γίνει μια μικρή μυλίτσα, σαν αυτή. Και αυτή η μικρή μυλίτσα θα γίνει μια μεγάλη μυλιά, σαν αυτή. Αου! Και μέσα σε αυτό το μήλο υπάρχουν κι άλλοι σπόροι. Για να γίνουν κι άλλα δέντρα. Ακριβώς. Παππού, παππού, θέλω να φυτέψω ένα σπόρο. Θέλεις να φυτέψεις ένα σπόρο φραουλιάς? Ναι, αμέ. Από αυτόν τον σπόρο θα φυτρώσει μια υπέροχη φραουλιά. Πρώτα, σκάψε μία τρυπούλα. Μετά θα βάλω μέσα το σπόρο και θα το σκεπάσω με χώμα. Να σου το ποτίσω εγώ. Όχι, όχι. Θέλω να το ποτίσω εγώ. Ωραία. Τώρα θα περιμένουμε να μεγαλώσει. Η Πέπα και ο Τζόρτζ περιμένουν ο σπόρος να μεγαλώσει. Μα δεν κάνει τίποτα. Πρέπει να έχεις υπομονή, Πέπα. Θα πάρει πολύ καιρό για να μεγαλώσει. Πέπα, Τζόρτζ, είναι ώρα να πάμε σπίτι. Μα περιμένουμε να μεγαλώσει η φραουλιά μου. Ήθελα να φάω φράουλες με το τσάι. Μην ανησυχείς, Πέπα. Την επόμενη φορά που θα έρθεις, ο σπόρος θα έχει γίνει μεγάλο φυτό. Και θα φάμε φράουλες. Ναι. Έλα, Πέπα. Γεια σου, παππού. Γεια σου, φραουλιά. Ο παππούς Γουρουνάκης φροντίζει τη φραουλιά της Πέπα. Μετά από πολλές μέρες, ο παππούς Γουρουνάκης βλέπει να έχει φυτρώσει ένα μικρό φυτό. Μέρα με τη μέρα το φυτό μεγαλώνει όλο και πιο πολύ. Και μια μέρα, ο παππούς Γουρουνάκης βρίσκει κάτι πολύ ξεχωριστό. Φράουλες! Παππού, γυρίσαμε! Η Πέπα και ο Τζόρτζ ήρθαν πάλι να παίξουν. Παππού, παππού, μεγάλωσε το φυτό μου! Ναι! Κοίτα! Φράουλες! Ευχαριστώ, παππού! Παππού, γίνεται να φυτέψουμε κάτι άλλο? Ναι! Τώρα είναι η σειρά του Τζόρτζ να διαλέξει. Ναι, διάλεξε εσύ, Τζόρτζ. Διάλεξε ένα καρότο. Παππού, νομίζω ο Τζόρτζ θέλει να φυτέψει ένα καρότο. Τζόρτζ, θα σου άρεσε να φυτέψεις ένα καρότο? Όχι. Τι θα σου άρεσε να φυτέψεις? Ο Τζόρτζ σκέφτηκε τι θέλει να φυτέψει. Δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ θέλει να φυτέψει ένα δεινοσαυρόδεντρο. Χαζούλη, Τζόρτζ, οι δεινόσαυροι δεν φυτρώνουν σε δέντρα. Δεινόσαυρος. Πετάμε χαρταετό. Είναι μία λαμπρή ηλιόλουστη μέρα. Η Πέπα και η οικογένειά της είναι στο πάρκο. Θα πετάξουν χαρταετό. Ο Τζόρτζ θα πετάξει το χαρταετό πρώτος. Ο Τζόρτζ τρέχει όσο πιο γρήγορα μπορεί. Αλλά ο χαρταετός δεν πετάει. Τζόρτζ, λάθος τα κάνεις όλα. Έπρεπε να τρέξεις πιο γρήγορα. Τώρα είναι η σειρά μου. Η Πέπα τρέχει όσο πιο γρήγορα μπορεί.
Αλλά και πάλι ο χαρταετός δεν πετάει. Όσο γρήγορα και να τρέξετε, ο χαρταετός δεν θα πετάξει, γιατί δεν φυσάει αέρας. Oh. Θα χρειαστεί να περιμένουμε μέχρι να φυσήξει λιγάκι, παιδιά. Oh. Κοιτάξτε, αρχίζει να φυσάει. Τώρα που φυσάει, ο αετός μπορεί να πετάξει. Ο άνεμος είναι αρκετά δυνατός τώρα. Ο άνεμος είναι πολύ δυνατός τώρα. Τζορτζ! Ευχαριστώ, μπαμπά. Ο μπαμπάς γουρουνάκης πετάει το χαρταετό. Ζήτω! Πιο ψηλά, πιο ψηλά. Ο μπαμπάς γουρουνάκης ξέρει να πετάει χαρταετό πολύ καλά. Ναι, είμαι ειδικός εγώ στους χαρταετούς. Πρόσεχε τα δέντρα. Μπορεί να πιαστεί πάνω τους ο χαρταετός. Μην ανησυχείς, ξέρω τι κάνω. Πω πω, ο χαρταετός του μπαμπαγουρουνάκη πιάστηκε σε ένα δέντρο. Οχ, όχι. Μη στεναχωριέσαι, Τζορτζ. Ο μπαμπάς θα το κατεβάσει. Ζήτω! Ναι. Προσέξτε, ένας μεγάλος νερόλακος. Η Πέπα και ο Τζορτζ λατρεύουν να πηδούν μέσα σε νερόλακους. Μπορούμε να πηδήσουμε στο νερόλακο. Έλα. Όχι, δεν θέλω να γεμίσετε λάσπες. Κάντε πίσω, παιδιά. Σε παρακαλώ, πρόσεχε, μπαμπά γουρουνάκι. Ξέρω εγώ τι κάνω. Σε παρακαλώ, πρόσεχε. Λίγο ακόμα, μπαμπά. Μπαμπά γουρουνάκι, παρά είσαι βαρύς για αυτό το κλαδί. Ανοησίες. Ξέρω πολύ καλά πόσο βαρύς είμαι. Ορίστε. Ζήτω. Ο μπαμπάς γουρουνάκης έσωσε το χαρταετό. Πόπο, γέμισαν όλοι τους λάσπες. Σιγά, λάσπη είναι. Ευτυχώς ο μπαμπάς γουρουνάκης δεν χτύπησε και ξέμπλεξε το χαρταετό από το δέντρο. Ζήτω! Μαμά, τώρα που γεμίσαμε λάσπες θα πηδήσουμε μέσα στο νερόλακο. Εντάξει, λοιπόν. Δεν πρόκειται να λερωθείτε περισσότερο. Και νομίζω ότι ο μπαμπάς θα ασχοληθεί με το πλύσιμο. Οχ. Στην Πέπα και στον Τζορτζ αρέσει να χοροπηδούν μέσα στους νερόλακους. Στη μαμά και στον μπαμπά αρέσει να χοροπηδούν μέσα στους νερόλακους. Σε όλους αρέσει να χοροπηδούν μέσα στους νερόλακους. Τα χοροπηδητά μέσα στους νερόλακους είναι εξίσου διασκεδαστικά με το πέταγμα του χαρταετού. Μουσικά όργανα. Η μαμά γουρουνίτσα και ο μπαμπάς γουρουνάκης τακτοποιούσαν το σπίτι. Η μαμά γουρουνίτσα και εγώ βρήκαμε αυτό το παλιό κουτί στη σοφίτα. Μπορείτε να μαντέψετε τι έχει μέσα. Όχι. Είναι γεμάτο μουσικά όργανα. Wow. Είναι λίγο παλιά και σκονισμένα. Αυτό είναι το βιολί που έπαιζε όταν ήμουν μικρούλα. Μαμά, μπορείς να μας παίξεις βιολί? Έχω να παίξω πολλά χρόνια. Έλα, μαμά, σε παρακαλώ, παίξε. Ελπίζω να μην τα έχω ξεχάσει όλα. Μπράβο! Ζήτω! Μαμά, να παίξω κι εγώ βιολί. Κράτα το έτσι. Ναι, μαμά. Πω πω, δεν νομίζω ότι ο ήχος του πρέπει να ακούγεται έτσι.
Θέλει να δοκιμάσει και ο Τζόρτζ. Κράτα το έτσι, Τζόρτζ. Ούτε αυτός ο ήχος φαίνεται να είναι σωστός. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να παίξεις βιολί. Πέπα, ίσως τα καταφέρεις καλύτερα με αυτό το τύμπανο. Ευχαριστώ, μπαμπά. Αυτό ακούγεται καλύτερα. Η Πέπα λατρεύει να παίζει τύμπανο. Υπέροχα. Ναι, ακούγεται πολύ ωραία. Να το παλιό ακορντεόν του μπαμπά Γουρουνάκη. Αυτό το έπαιζα στη μαμά Γουρουνίτσα όταν γνωριστήκαμε. Ω, μπαμπά Γουρουνάκη. Τον θυμάμαι καλά αυτόν τον σκοπό. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει ακορντεόν τώρα. Είσαι σίγουρος, Τζόρτζ. Το ακορντεόν είναι πολύ δύσκολο. Τζόρτζ, το ακορντεόν είναι σχεδόν τόσο δύσκολο όσο και το τύμπανό μου. Εντάξει, Τζόρτζ. Ίσως ο Τζόρτζ είναι πολύ μικρούλης για να παίζει ακορντεόν. Μπαμπά, τι άλλα όργανα υπάρχουν μέσα στο κουτί? Μόνο αυτό το κόρνο. Να δοκιμάσω. Πρέπει να φυσήξεις πολύ δυνατά. Αυτός ο ήχος δεν είναι σωστός. Είναι αδύνατον. Νομίζω ότι κάποτε έπαιζα κι εγώ κόρνο. Αυτός ο ήχος δεν είναι καθόλου σωστός. Μπορεί να χρειάζεται κάποιος ψηλός και δυνατός σαν εμένα. Ούτε αυτός ο ήχος είναι σωστός. Έχει δίκιο η Πέπα. Είναι αδύνατο να παίξεις. Δεν πειράζει, μπαμπά Γουρουνάκη. Μια χαρά είναι και το ακορντεόν. Παίζεις θαυμάσια. Ναι, παίζω αρκετά καλά. Αυτό οφείλω να το ομολογήσω. Κι εγώ θα παίζω βιολί. Κι εγώ θα παίζω το τύμπανό μου. Η μαμά Γουρουνίτσα παίζει βιολί. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης παίζει ακορντεόν. Η Πέπα παίζει τύμπανο. Ο Τζόρτζ όμως τι όργανο θα παίζει? Ο Τζόρτζ φυσάει το κόρνο. Η μαμά δεν μπορούσε να παίξει κόρνο, αλλά ούτε ο μπαμπάς μπορούσε. Ακόμα και εγώ δεν μπορούσα. Να όμως που ο Τζόρτζ μπορεί. Ποδήλατα. Είναι μια υπέροχη ηλιόλουστη μέρα και η Πέπα και ο Τζόρτζ οδηγούν τα ποδήλατά τους. Τι ωραία κολοκύθα, μπαμπά Γουρουνάκη. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης είναι πολύ υπερήφανος για την κολοκύθα του. Μόνο κολοκύθες μπορώ να καλλιεργώ. Μάλλον επειδή λατρεύω την κολοκυθοπίτα. Έλα, Τζόρτζ. Τάνι, Σούζι, Ρεβέκα. Η Πέπα και οι φίλοι της, ο Τάνι Σκυλάκης, η Σούζι Προβατίνα και η Ρεβέκα Κουνέλη οδηγούν τα ποδήλατά τους. Ο Τζόρτζ οδηγεί το τρίκυκλό του. Ο Τζόρτζ πάει πολύ αργά. Τρέχουμε στην κολοκύθα του μπαμπά Γουρουνάκη. Αν τρέξουμε στην κολοκύθα του μπαμπά, πρέπει να προσέξουμε πολύ να μην πέσουμε πάνω της. Ο μπαμπάς θα στεναχωρηθεί πολύ άμα σπάσει η κολοκύθα του. Μη φοβάσαι, Πέπα. Παραβγαίνουμε. Η Πέπα και οι φίλοι της παραβγαίνουν ως την κολοκύθα του μπαμπά Γουρουνάκη. Ε, το νου σας στην κολοκύθα μου. Ζήτω. Πέπα, πρόσεχε. Η κολοκύθα του μπαμπά. Συγγνώμη, μπαμπά. Κοιτάξτε τον Τζόρτζ, πάει τόσο αργά. Το ποδηλατάκι του Τζόρτζ είναι για μωρά. Για μωρά είναι και το δικό σου, Πέπα. Έχεις ακόμα βοηθητικές. Εγώ κάνω ποδήλατο χωρίς τις βοηθητικές μου. Ναι. Κι εγώ. Κι εγώ. Ελάτε να ξανανεύουμε στο λόφο. Θα έρθεις, Πέπα.
Όχι, προτιμώ να μείνω εδώ. Τα λέμε σε λίγο. Γεια. Η Πέπα εύχεται να μην είχε βοηθητικές ρόδες στο ποδήλατό της. Μπαμπά, δεν θέλω να έχω πια βοηθητικές ρόδες. Μπορείς να κάνεις ποδήλατο χωρίς αυτές. Ναι. Εντάξει, Πέπα. Τότε να τις βγάλουμε. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης βγάζει τις βοηθητικές από το ποδήλατο της Πέπα. Είσαι σίγουρη ότι θέλεις να κάνεις ποδήλατο χωρίς βοηθητικές? Ναι. Δεν το έχεις ξανακάνει ποτέ? Μπορώ και παραμπορώ. Μπορώ, σας λέω. Δεν είναι αστείο. Δεν είναι εύκολο να κάνεις ποδήλατο χωρίς βοηθητικές. Μήπως θέλεις βοήθεια, Πέπα? Ναι, σε παρακαλώ, μπαμπά. Εντάξει. Έτοιμη, σταθερά, φύγε! Μη μ' αφήσεις, μπαμπά. Μη φοβάσαι, σε κρατάω. Τα πας πολύ καλά, Πέπα. Περίμενε, μπαμπά. Κάνε πετάλι! Η Πέπα κάνει ποδήλατο μόνη της, χωρίς βοηθητικές. Μπαμπά, με άφησες! Κάνεις ποδήλατο μόνη σου εδώ και πολλή ώρα. Α, ναι. Είσαι πολύ καλή ποδηλάτης. Α, ναι. Αχ, τα κατάφερα. Κοιτάξτε με, κοιτάξτε με. Μπορώ και κάνω ποδήλατο μόνη μου. Τάνι, Σούζη, Ρεβέκα, κοιτάξτε. Δεν χρειάζομαι πια τις βοηθητικές μου. Κοιτάξτε με! Ζήτω! Τρέχουμε στην καλοκύθα του μπαμπά! Πέπα, πρόσεχε! Η καλοκύθα μου! Θα τους κερδίσω! Η Πέπα δεν προσέχει που πηγαίνει. Πω, πω, η Πέπα έλειωσε την καλοκύθα του μπαμπά Γουρουνάκη. Συγγνώμη που έλειωσα την κολοκύθα σου, μπαμπά. Δεν με νοιάζει για την κολοκύθα. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι εσύ είσαι καλά. Στο μέλλον πρέπει να προσέχεις που πηγαίνεις. Σου το υπόσχομαι, μπαμπά. Ωραία. Τέλος πάντων, τώρα που έσπασε η κολοκύθα, μπορώ να την κάνω κολοκυθόπιτα. Λατρεύω την κολοκυθόπιτα. Και αφού η κολοκύθα του μπαμπά είναι τόσο μεγάλη, η κολοκυθόπιτα που θα φτιάξουμε θα φτάσει για όλους. Πολύ το παπαγαλάκι. Η Πέπα και η οικογένειά της επισκέπτονται τη γιαγιά Γουρουνίτσα και τον παππού Γουρουνάκη. Γιαγιά Γουρουνίτσα, παππού Γουρουνάκη. Γιαγιά Γουρουνίτσα, παππού Γουρουνάκη. Γεια σας, μικρούλια μου. Περάστε μέσα. Σας έχουμε μία έκπληξη. Τι είναι? Έχουμε ένα ζωάκι. Μπορείτε να μαντέψετε τι είναι? Δεινόσαυρος. Όχι, δεν είναι δεινόσαυρος. Ελάτε να δείτε. Η γιαγιά Γουρουνίτσα και ο παππούς Γουρουνάκης έχουν ένα παπαγαλάκι. Πέπα, Τζόρτζ, αυτό είναι το παπαγαλάκι μας. Τη λένε Πόλη. Όμορφη Πόλη. Όμορφη Πόλη. Είμαι ένας έξυπνος παπαγάλος. Είμαι ένας έξυπνος παπαγάλος. Μαμά, γιατί η Πόλη αντιγράφει ότι λέει γιαγιά Γουρουνίτσα? Γιατί έτσι κάνουν οι παπαγάλοι. Θα σου δείξω. Γεια σου, Πόλη. Γεια σου, Πόλη. Τι γλυκό παπαγαλάκι. Τι γλυκό παπαγαλάκι. Καλάτε όλοι. Ώρα για τσάι. Πέπα, Τζόρτζ, ελάτε. Έφτιαξα κέικ σοκολάτα. Ερχόμαστε, γιαγιά. Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν το κέικ σοκολάτα. Σήμερα όμως βιάζονται γιατί θέλουν να πάνε να παίξουν με την Πόλη παπαγαλάκι. Τελείωσα. Τι φασαριώζικα γουρουνάκια που είστε. Γιαγιά, μπορούμε να φύγουμε τώρα να πάμε να δούμε την Πόλη παπαγαλάκι. Είσαστε σίγουροι ότι φάγατε όλο το γλυκό σας? Εμπρός, πηγαίνετε. Ζήτω!
Τζόρτζ, θες κάτι στην πόλη? Ο Τζόρτζ είναι λιγάκι ντροπαλός. Γεια σου. Γεια σου. Η Πέπα και ο Τζόρτζ χαίρονται πολύ που παίζουν με την πόλη Παπαγαλάκη. Είμαι η Πέπα το γουρουνάκι. Είμαι η Πέπα το γουρουνάκι. Τζόρτζ, πες κάτι κι εσύ. Η Πέπα και ο Τζόρτζ παριστάνουν τους παπαγάλους. Είμαι η πόλη Παπαγαλάκη. Η Πέπα σκέφτεται να πει κάτι άλλο στην πόλη Παπαγαλάκη. Είμαι φασαριόζος παπαγάλος. Είμαι φασαριόζος παπαγάλος. Πέπα, Τζόρτζ, παίζατε με την πόλη? Ναι, γιαγιά. Η πόλη είναι τόσο γλυκός, παπαγάλος. Ναι, γιαγιά. Είμαι έξυπνος παπαγάλος. Είμαι φασαριόζος παπαγάλος. Είμαι φασαριόζος παπαγάλος. Ας το καλό. Παίζουμε κορόιδο. Ο Τζόρτζ παίζει με την μπάλα του στον κήπο. Η Πέπα θέλει να παίξει μαζί του. Τζόρτζ, τα κάνεις όλα λάθος. Να πως πιάνουν την μπάλα. Όχι έτσι. Αυτό κάνεις εσύ. Τι πονηρούλα που είναι η Πέπα. Τζόρτζ, έλα εδώ γουρουνάκι. Μάλλον η Πέπα δεν πρέπει να πειράζει τον Τζόρτζ τόσο πολύ. Πέπα, πάλι πειράζεις τον Τζόρτζ. Όχι ακριβώς, μαμά. Του έδειχνα να πιάνει την μπάλα. Αλήθεια. Ξέρω ένα παιχνίδι για να μάθει ο Τζόρτζ να πιάνει την μπάλα. Είναι αστείο. Λέγεται κορόιδο. Πέπα, πάρε την μπάλα και στάσου από εδώ. Και εσύ, Τζόρτζ, στάσου από εκεί. Ωραία. Πρέπει να πετάξετε την μπάλα ο ένας στον άλλον και εγώ θα προσπαθήσω να την πιάσω. Δηλαδή, εγώ θα είμαι το κορόιδο. Η μαμά θα είναι το κορόιδο. Πιάσε, Τζόρτζ. Ωχ, μου ξέφυγε. Ο Τζόρτζ έπιασε την μπάλα. Ζήτω! Μπράβο, Τζόρτζ. Τώρα πέτα την μπάλα στην Πέπα. Οπ, ξανακάντω. Ξανακάντω. Ο Τζόρτζ δεν μπορεί να πετάξει την μπάλα πάνω από τη μαμά γουρουνίτσα. Έλα, Τζόρτζ, πέτα μου την μπάλα. Χαζούλη, Τζόρτζ. Κι εγώ μπορώ να το κάνω αυτό. Η Πέπα θέλει να μιμηθεί τον Τζόρτζ, αλλά παρά είναι μεγάλη και κόλλησε. Έχω την μπάλα. Πέπα, είναι η σειρά σου να κάνεις το κορόιδο.
Τζόρτζ, πιάσε. Ζήτω! Ζήτω! Την έπιασα! Τζόρτζ, εσύ θα είσαι το κοροϊδό! Τζόρτζ, πιάσε! Πιάσε την μπάλα, Τζόρτζ! Πιάσε, Τζόρτζ! Τζόρτζ, πιάσε! Να η μπάλα, Τζόρτζ! Πόπο, Πέπα, δεν πρέπει να πειράζεις τον Τζόρτζ τόσο πολύ. Συγγνώμη, Τζόρτζ. Τι είναι αυτή η φασαρία? Μπαμπά, ο Τζόρτζ είναι πολύ μικρός για να παίζει μαζί μας κορόιδο. Ω, είμαι σίγουρος ότι είναι αρκετά μεγάλος. Όχι, δεν είναι, μπαμπά. Κοίτα. Πιάς την, Τζόρτζ. Ζήτω! Δεν είναι δίκαιο. Πώς δεν είναι? Εγώ έδωσα απλώς ένα χεράκι στο Τζόρτζ. Μαμά, θα μου δώσεις κι εσύ ένα χεράκι? Και βέβαια θα σου δώσω, Πέπα. Εδώ, Τζόρτζ. Πιάσε, Τζόρτζ. Στην Πέπα αρέσει να πιάνει την μπάλα. Στο Τζόρτζ αρέσει να πιάνει την μπάλα. Σε όλους αρέσει να πιάνουν την μπάλα. Ο κύριος δεινόσαυρος χάθηκε. Το αγαπημένο παιχνίδι του Τζόρτζ είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ αγαπάει τον κύριο δεινόσαυρο. Καμιά φορά του Τζόρτζ του αρέσει να τρομάζει την Πέπα με τον κύριο δεινόσαυρο. Με τρόμαξες! Την ώρα του φαγητού ο κύριος δεινόσαυρος κάθεται δίπλα στον Τζόρτζ. Ποιος έκανε έτσι? Εσύ ήσουν, Τζόρτζ, ή μήπως ήταν ο κύριος δεινόσαυρος? Δεινόσαυρος. Την ώρα του μπάνιου ο Τζόρτζ παίρνει στην πανιέρα τον κύριο δεινόσαυρο. Καληνύχτα, Πέπα. Καληνύχτα, μαμά. Καληνύχτα, Τζόρτζ. Και καληνύχτα, κύριε δεινόσαυρε. Όταν ο Τζόρτζ πηγαίνει στο κρεβάτι, ο κύριος δεινόσαυρος κοιμάται μαζί του. Το αγαπημένο παιχνίδι του Τζόρτζ είναι να πετάει τον κύριο δεινόσαυρο ψηλά στον αέρα. Και να τον πιάνει όταν πέφτει κάτω. Η Πέπα και ο μπαμπάς Γουρουνάκης παίζουν τάμα. Κέρδισα, μπαμπά. Μπράβο σου, Πέπα. Τζόρτζ. Τζόρτζ, τι έπαθες? Ο δεινόσαυρος. Τζόρτζ, έχασες τον κύριο δεινόσαυρο. Ο Τζόρτζ έχασε τον κύριο δεινόσαυρο. Μη στεναχωριέσαι, Τζόρτζ. Θα βρούμε τον κύριο δεινόσαυρο. Εδώ χρειάζεται ένας detective. Μπαμπά, τι είναι detective? Ο detective είναι ένα πολύ σημαντικό άτομο που ξέρει να βρίσκει πράγματα. Εγώ ξέρω να βρίσκω πράγματα. Ωραία. Η Πέπα είναι ο detective μας. Τζόρτζ, είμαι detective. Θα σε βοηθήσω να βρεις τον κύριο δεινόσαυρο. Ίσως η detective πρέπει να κάνει στον Τζόρτζ κάποιες απλές ερωτήσεις. Τζόρτζ, πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος? Ο Τζόρτζ δεν ξέρει πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Η detective μπορεί να μαντέψει πού βρίσκεται ο κύριος δεινόσαυρος. Ξέρω πού είναι. Ο Τζόρτζ παίρνει μαζί του τον κύριο δεινόσαυρο όταν κάνει μπάνιο. Ο κύριος δεινόσαυρος θα είναι μέσα στην πανιέρα. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι στην πανιέρα. Ξέρω πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ παίρνει πάντα μαζί του στο κρεβάτι του τον κύριο δεινόσαυρο. Εδώ πρέπει να είναι, λοιπόν. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι στο κρεβάτι του Τζόρτζ.
Μήπως να κοιτάζαμε στον κήπο? Ναι, στον κήπο. Και εγώ το ίδιο πήγα να πω. Πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος? Η Πέπα δυσκολεύεται να βρει τον κύριο δεινόσαυρο. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι πουθενά. Τζόρτζ, σ' αρέσει να πετάς τον κύριο δεινόσαυρο στον αέρα. Αναρωτιέμαι λοιπόν μήπως αυτή τη φορά παραπέταξες ψηλά τον κύριο δεινόσαυρο. Νάτος, νάτος! Εγώ τον είδα πρώτη. Μπράβο σου, Πέπα. Είσαι στα αλήθεια πολύ καλή detective. Δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ χαίρεται πολύ που κατάφερε να ξαναβρει τον κύριο δεινόσαυρο. Μάλλον δεν είναι καλή ιδέα να παίζεις με δεινόσαυρους κοντά σε δέντρα. Δεινόσαυρος. Το παιδικό εργαστήριο. Η Πέπα και ο Τζόρτζ πηγαίνουν στο παιδικό εργαστήριο. Είναι η πρώτη μέρα του Τζόρτζ. Τζόρτζ, χαίρεσαι που πάμε στο παιδικό εργαστήριο. Μπαμπά, μήπως ο Τζόρτζ είναι πολύ μικρός για το παιδικό μου εργαστήριο? Μια χαρά θα τα πάει, Πέπα. Εσύ και ο κύριος δεινόσαυρος θα του κρατάτε συντροφιά. Δεινόσαυρος. Μα εγώ θέλω να παίξω με τα μεγάλα παιδιά. Όχι με τον Τζόρτζ και τον ψεύτικο δεινόσαυρό του. Πόπο, η Πέπα δεν θέλει τον Τζόρτζ μαζί της στο παιδικό εργαστήριο. Να είμαστε. Μπαμπά, είσαι σίγουρος ότι ο Τζόρτζ είναι αρκετά μεγάλος? Μια χαρά θα τα πάει. Εντάξει, μπορεί να έρθει. Γεια σας. Η Μαντάμ Γαζέλα προσέχει τα παιδιά στο παιδικό εργαστήριο. Γεια σας. Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός, ο Τζόρτζ. Γεια σου, Τζόρτζ. Ναι. Ναι. Μακάρι να είχα ένα μικρό αδερφό σαν τον Τζόρτζ. Αλήθεια? Γεια σου, είμαι ο Ντάνι Σκυλάκης. Δεινόσαυρος είναι αυτός? Είναι ψεύτικος δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Υπέροχα. Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Με τρόμαξες, καλέ. Είναι υπέροχος. Ο Τζόρτζ είναι αδελφός μου. Είναι υπέροχος. Η Πέπα είναι υπερήφανη για το μικρό της αδερφό τον Τζόρτζ. Να δείξουμε στον Τζόρτζ πώς κάνουμε ζωγραφιές. Ο Τζόρτζ δεν είναι πολύ καλός στη ζωγραφική. Ίσως μπορείς να τον βοηθήσεις εσύ. Ναι, είμαι πολύ καλή στη ζωγραφική. Θα του δείξω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Τζόρτζ, σήμερα θα σου μάθω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Πρώτα, κάνεις ένα μεγάλο κύκλο. Όχι, Τζόρτζ, έβαλες λάθος χρώμα. Τώρα πρέπει να ζωγραφίσεις τα πέταλά του. Τζόρτζ, είναι λάθος σχήμα. Τώρα κάνουμε το κοτσάνι και τα φύλλα. Τέλειο. Τζόρτζ, τα έκανες όλα λάθος. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ, παιδιά? Έφτιαξα ένα λουλούδι. Είναι πολύ ωραίο, Πέπα. Και ο Τζόρτζ ζωγράφισε έναν δεινόσαυρο. Δεινόσαυρος. Υπέροχα. Νομίζω ότι πρέπει να βάλουμε τα σχέδια του Τζόρτζ και της Πέπα στον τοίχο. Ζήτω! Πέπα, πρέπει να είσαι πολύ υπερήφανη για το μικρό αδερφό σου.
Ναι, είμαι. Τα παιδιά μόλις χώρασαν και οι γονείς τους ήρθαν να τα πάρουν. Μπορεί να ξανάρθει ο Τζόρτζ. Ναι, και θα μας φτιάξει κι άλλες όμορφες ζωγραφιές. Τι θα ζωγραφίσεις την επόμενη φορά, Τζόρτζ? Δεινόσαυρο. Γκο! Κι άλλη ζωγραφιά με δεινόσαυρο. Λοιπόν, θα μας δείξεις πώς ζωγραφίσεις τους δεινόσαυρους. Υπέροχα! Ναι, υπέροχα! Υπέροχα! Κυπουρική! Η Πέπα και ο Τζόρτζ παίζουν στο σπίτι της γιαγιάς Γουρουνίτσας και του παππού Γουρουνάκη. Παππού, πιάσε! Πιάσε! Τι είναι αυτό? Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος! Παππού, τι κάνεις εκεί? Φυτεύω αυτούς τους σπόρους. Σπόρους? Και τι κάνουν οι σπόροι? Οι σπόροι γίνονται φυτά. Κάνω μία μικρή τρύπα και βάζω το σπόρο μέσα. Μετά τον σκεπάζω με χώμα και τον ποτίζω. Όλα στο κήπο μου έχουν βγει από μικρούλικα σποράκια, σαν αυτό. Ακόμα και η μεγάλη μυλιά. Ω, ναι. Αυτό το μικρό σποράκι θα μεγαλώσει και θα γίνει μία μικρή μυλίτσα, σαν αυτή. Και αυτή η μικρή μυλίτσα θα γίνει μια μεγάλη μυλιά σαν αυτή. Αου! Και μέσα σε αυτό το μήλο υπάρχουν κι άλλοι σπόροι. Για να γίνουν κι άλλα δέντρα. Ακριβώς. Παππού, παππού! Θέλω να φυτέψω ένα σπόρο. Θέλεις να φυτέψεις ένα σπόρο φραουλιάς? Ναι, αμέ. Από αυτόν τον σπόρο θα φυτρώσει μια υπέροχη φραουλιά. Πρώτα, σκάψε μια τρυπούλα. Μετά θα βάλω μέσα το σπόρο και θα το σκεπάσω με χώμα. Να σου το ποτίσω εγώ. Όχι, όχι. Θέλω να το ποτίσω εγώ. Ωραία. Τώρα θα περιμένουμε να μεγαλώσει. Η Πέπα και ο Τζόρτζ περιμένουν ο σπόρος να μεγαλώσει. Μα δεν κάνει τίποτα. Πρέπει να έχεις υπομονή, Πέπα. Θα πάρει πολύ καιρό για να μεγαλώσει. Πέπα, Τζόρτζ, είναι ώρα να πάμε σπίτι. Μα περιμένουμε να μεγαλώσει η φραουλιά μου. Ήθελα να φάω φράουλες με το τσάι. Μην ανησυχείς, Πέπα. Την επόμενη φορά που θα έρθεις, ο σπόρος θα έχει γίνει μεγάλο φυτό. Και θα φάμε φράουλες. Ναι. Έλα, Πέπα. Γεια σου, παππού. Γεια σου, φραουλιά. Ο παππούς Γουρουνάκης φροντίζει τη φραουλιά της Πέπα. Μετά από πολλές μέρες, ο παππούς Γουρουνάκης βλέπει να έχει φυτρώσει ένα μικρό φυτό. Μέρα με τη μέρα το φυτό μεγαλώνει όλο και πιο πολύ. Και μια μέρα, ο παππούς Γουρουνάκης βρίσκει κάτι πολύ ξεχωριστό. Φράουλες! Παππού, γυρίσαμε! Η Πέπα και ο Τζόρτζ ήρθαν πάλι να παίξουν. Παππού, παππού, μεγάλωσε το φυτό μου! Ναι! Κοίτα! Φράουλες! Ευχαριστώ, παππού. Παππού, γίνεται να φυτέψουμε κάτι άλλο? Ναι, τώρα είναι η σειρά του Τζόρτζ να διαλέξει. Ναι, διάλεξε εσύ, Τζόρτζ. Διάλεξε ένα καρότο. Παππού, νομίζω ο Τζόρτζ θέλει να φυτέψει ένα καρότο. Τζόρτζ, θα σου άρεσε να φυτέψεις ένα καρότο? Όχι. Τι θα σου άρεσε να φυτέψεις? Ο Τζόρτζ σκέφτηκε τι θέλει να φυτέψει. Δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ θέλει να φυτέψει ένα δεινοσαυρόδεντρο.
Χαζούλη, Τζόρτζ. Οι δεινόσαυροι δεν φυτρώνουν σε δέντρα. Δεινόσαυροι. Πετάμε χαρταετό. Είναι μία λαμπρή ηλιόλου στη μέρα. Η Πέπα και η οικογένειά της είναι στο πάρκο. Θα πετάξουν χαρταετό. Ο Τζόρτζ θα πετάξει το χαρταετό πρώτος. Ο Τζόρτζ τρέχει όσο πιο γρήγορα μπορεί. Αλλά ο χαρταετός δεν πετάει. Τζόρτζ, λάθος τα κάνεις όλα. Έπρεπε να τρέξεις πιο γρήγορα. Τώρα είναι η σειρά μου. Η Πέπα τρέχει όσο πιο γρήγορα μπορεί. Αλλά και πάλι ο χαρταετός δεν πετάει. Όσο γρήγορα και να τρέξετε, ο χαρταετός δεν θα πετάξει, γιατί δεν φυσάει αέρας. Θα χρειαστεί να περιμένουμε μέχρι να φυσήξει λιγάκι, παιδιά. Κοιτάξτε, αρχίζει να φυσάει. Τώρα που φυσάει, ο αετός μπορεί να πετάξει. Ο άνεμος είναι αρκετά δυνατός τώρα. Ο άνεμος είναι πολύ δυνατός τώρα. Τζόρτζ! Πέπα! Ευχαριστώ, μπαμπά. Ο μπαμπάς γουρουνάκης πετάει το χαρταετό. Ζήτω! Πιο ψηλά, πιο ψηλά. Ο μπαμπάς γουρουνάκης ξέρει να πετάει χαρταετό πολύ καλά. Ναι, είμαι ειδικός εγώ στους χαρταετούς. Πρόσεχε τα δέντρα. Μπορεί να πιαστεί πάνω τους ο χαρταετός. Μην ανησυχείς. Ξέρω τι κάνω. Πω. Ο χαρταετός του μπαμπαγουρουνάκη πιάστηκε σε ένα δέντρο. Οχ, όχι. Μη στεναχωριέσαι, Τζόρτζ. Ο μπαμπάς θα το κατεβάσει. Ζήτω! Ναι. Προσέξτε, ένας μεγάλος νερόλακος. Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν να πηδούν μέσα σε νερόλακους. Μπορούμε να πηδήσουμε στο νερόλακο. Έλα. Όχι, δεν θέλω να γεμίσετε λάσπες. Κάντε πίσω, παιδιά. Σε παρακαλώ, πρόσεχε, μπαμπά γουρουνάκι. Ξέρω εγώ τι κάνω. Σε παρακαλώ, πρόσεχε. Λίγο ακόμα, μπαμπά. Μπαμπά γουρουνάκι, παρά είσαι βαρύς για αυτό το κλαδί. Ανοησίες. Ξέρω πολύ καλά πόσο βαρύς είμαι. Ορίστε. Ζήτω. Ο μπαμπάς γουρουνάκης έσωσε το χαρταετό. Πω. Γέμισαν όλοι τους λάσπες. Σιγά, λάσπη είναι. Ευτυχώς ο μπαμπάς γουρουνάκης δεν χτύπησε. Και ξέμπλεξε το χαρταετό από το δέντρο. Ζήτω! Μαμά, τώρα που γεμίσαμε λάσπες να πηδήσουμε μέσα στο νερόλακο. Εντάξει, λοιπόν. Δεν πρόκειται να λερωθείτε περισσότερο. Και νομίζω ότι ο μπαμπάς θα ασχοληθεί με το πλύσιμο. Στην Πέπα και στον Τζόρτζ αρέσει να χοροπηδούν μέσα στους νερόλακους. Στη μαμά και στον μπαμπά αρέσει να χοροπηδούν μέσα στους νερόλακους. Σε όλους αρέσει να χοροπηδούν μέσα στους νερόλακους. Τα χοροπηδητά μέσα στους νερόλακους είναι εξίσου διασκεδαστικά με το πέταγμα του χαρταετού. Μουσικά όργανα. Η μαμά γουρουνίτσα και ο μπαμπάς γουρουνάκης τακτοποιούσαν το σπίτι.
Η μαμά γουρουνίτσα και εγώ βρήκαμε αυτό το παλιό κουτί στη σοφίτα. Μπορείτε να μαντέψετε τι έχει μέσα. Όχι. Είναι γεμάτο μουσικά όργανα. Wow. Είναι λίγο παλιά και σκονισμένα. Αυτό είναι το βιολί που έπαιζε όταν ήμουν μικρούλα. Μαμά, μπορείς να μας παίξεις βιολί? Έχω να παίξω πολλά χρόνια. Έλα, μαμά, σε παρακαλώ, παίξε. Ελπίζω να μην τα έχω ξεχάσει όλα. Μπράβο! Ζήτω! Μαμά, να παίξω κι εγώ βιολί. Κράτα το έτσι. Ναι, μαμά. Πω, δεν νομίζω ότι ο ήχος του πρέπει να ακούγεται έτσι. Θέλει να δοκιμάσει και ο Τζόρτζ. Κράτα το έτσι, Τζόρτζ. Ούτε αυτός ο ήχος φαίνεται να είναι σωστός. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να παίξεις βιολί. Πέπα, ίσως τα καταφέρεις καλύτερα με αυτό το τύμπανο. Ευχαριστώ, μπαμπά. Αυτό ακούγεται καλύτερα. Η Πέπα λατρεύει να παίζει τύμπανο. Υπέροχα. Ναι, ακούγεται πολύ ωραία. Να το παλιό ακορντεόν του μπαμπά Γουρουνάκη. Αυτό το έπαιζα στη μαμά Γουρουνίτσα όταν γνωριστήκαμε. Ω, μπαμπά Γουρουνάκη. Τον θυμάμαι καλά αυτόν τον σκοπό. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει ακορντεόν τώρα. Είσαι σίγουρος, Τζόρτζ. Το ακορντεόν είναι πολύ δύσκολο. Τζόρτζ, το ακορντεόν είναι σχεδόν τόσο δύσκολο όσο και το τύμπανό μου. Εντάξει, Τζόρτζ. Ίσως ο Τζόρτζ είναι πολύ μικρούλης για να παίζει ακορντεόν. Μπαμπά, τι άλλα όργανα υπάρχουν μέσα στο κουτί? Μόνο αυτό το κόρνο. Να δοκιμάσω. Πρέπει να φυσήξεις πολύ δυνατά. Αυτός ο ήχος δεν είναι σωστός. Είναι αδύνατον. Νομίζω ότι κάποτε έπαιζα κι εγώ κόρνο. Αυτός ο ήχος δεν είναι καθόλου σωστός. Μπορεί να χρειάζεται κάποιος ψηλός και δυνατός σαν εμένα. Ούτε αυτός ο ήχος είναι σωστός. Έχει δίκιο η Πέπα. Είναι αδύνατο να παίξεις. Δεν πειράζει, μπαμπά Γουρουνάκη. Μια χαρά είναι και το ακορντεόν. Παίζεις θαυμάσια. Ναι, παίζω αρκετά καλά. Αυτό οφείλω να το ομολογήσω. Κι εγώ θα παίζω βιολί. Κι εγώ θα παίζω το τύμπανό μου. Η μαμά Γουρουνίτσα παίζει βιολί. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης παίζει ακορντεόν. Η Πέπα παίζει τύμπανο. Ο Τζόρτζ όμως τι όργανο θα παίζει? Ο Τζόρτζ φυσάει το κόρνο. Η μαμά δεν μπορούσε να παίξει κόρνο, αλλά ούτε ο μπαμπάς μπορούσε. Ακόμα και εγώ δεν μπορούσα. Να όμως που ο Τζόρτζ μπορεί. Ποδήλατα. Είναι μια υπέροχη ηλιόλουστη μέρα και η Πέπα και ο Τζόρτζ οδηγούν τα ποδήλατά τους. Τι ωραία κολοκύθα, μπαμπά Γουρουνάκη. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης είναι πολύ υπερήφανος για την κολοκύθα του. Μόνο κολοκύθες μπορώ να καλλιεργώ. Μάλλον επειδή λατρεύω την κολοκυθόπιτα. Έλα, Τζόρτζ. Ντάνι, Σούζι, Ρεβέκα. Η Πέπα και οι φίλοι της, ο Ντάνι Σκυλάκης, η Σούζι Προβατίνα και η Ρεβέκα Κουνέλη οδηγούν τα ποδήλατά τους.
Ο Τζόρτζ οδηγεί το τρίκυκλό του. Ο Τζόρτζ πάει πολύ αργά. Τρέχουμε στην κολοκύθα του μπαμπά γουρουνάκι. Αν τρέξουμε στην κολοκύθα του μπαμπά, πρέπει να προσέξουμε πολύ να μην πέσουμε πάνω της. Ο μπαμπάς θα στεναχωρηθεί πολύ άμα σπάσει η κολοκύθα του. Μη φοβάσαι, Πέπα. Παραβγαίνουμε. Η Πέπα και οι φίλοι της παραβγαίνουν ως την κολοκύθα του μπαμπά γουρουνάκι. Ει, hey, το νου σας στην κολοκύθα μου. Ζήτω. Πέπα, πρόσεχε. Η κολοκύθα του μπαμπά. Συγγνώμη, μπαμπά. Κοιτάξτε τον Τζόρτζ, πάει τόσο αργά. Το ποδηλατάκι του Τζόρτζ είναι για μωρά. Για μωρά είναι και το δικό σου, Πέπα. Έχεις ακόμα βοηθητικές. Εγώ κάνω ποδήλατο χωρίς τις βοηθητικές μου. Με. Κι εγώ. Κι εγώ. Ελάτε να ξανανεύουμε στο λόφο. Θα έρθεις, Πέπα. Όχι, προτιμώ να μείνω εδώ. Με. Θα λέμε σε λίγο. Γεια. Η Πέπα εύχεται να μην είχε βοηθητικές ρόδες στο ποδηλατό της. Μπαμπά, δεν θέλω να έχω πια βοηθητικές ρόδες. Μπορείς να κάνεις ποδήλατο χωρίς αυτές. Ναι. Εντάξει, Πέπα. Τότε να τις βγάλουμε. Ο μπαμπάς γουρουνάκης βγάζει τις βοηθητικές από το ποδήλατο της Πέπα. Είσαι σίγουρη ότι θέλεις να κάνεις ποδήλατο χωρίς βοηθητικές? Ναι. Δεν το έχεις ξανακάνει ποτέ? Μπορώ και παραμπορώ. Μπορώ, σας λέω. Δεν είναι αστείο. Δεν είναι εύκολο να κάνεις ποδήλατο χωρίς βοηθητικές. Μήπως θέλεις βοήθεια, Πέπα? Ναι, σε παρακαλώ, μπαμπά. Εντάξει. Έτοιμη, σταθερά, φύγε! Μη μ' αφήσεις, μπαμπά. Μη φοβάσαι, σε κρατάω. Τα πας πολύ καλά, Πέπα. Περίμενε, μπαμπά. Κάνε πετάλι! Η Πέπα κάνει ποδήλατο μόνη της, χωρίς βοηθητικές. Μπαμπά, με άφησες! Κάνεις ποδήλατο μόνη σου εδώ και πολλή ώρα! Α, ναι! Είσαι πολύ καλή ποδηλάτης! Α, ναι! Αχ, τα κατάφερα! Κοιτάξτε με, κοιτάξτε με! Μπορώ και κάνω ποδήλατο μόνη μου! Τάνι, Σούζη, Ρεβέκα, κοιτάξτε! Δεν χρειάζομαι πια τις βοηθητικές μου! Κοιτάξτε με! Ζήτω! Τρέχουμε στην κολοκύθα του μπαμπά! Πέπα, πρόσεχε! Η κολοκύθα μου! Θα τους κερδίσω! Η Πέπα δεν προσέχει που πηγαίνει. Πω, η Πέπα έλειωσε την κολοκύθα του μπαμπά γουρουνάκι. Συγγνώμη που έλειωσα την κολοκύθα σου, μπαμπά. Δεν με νοιάζει για την κολοκύθα. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι εσύ είσαι καλά. Στο μέλλον πρέπει να προσέχεις που πηγαίνεις. Σου το υπόσχομαι, μπαμπά. Ωραία. Τέλος πάντων, τώρα που έσπασε η κολοκύθα, μπορώ να την κάνω κολοκυθόπιτα. Λατρεύω την κολοκυθόπιτα. Και αφού η κολοκύθα του μπαμπά είναι τόσο μεγάλη, η κολοκυθόπιτα που θα φτιάξουμε θα φτάσει για όλους. Πολύ το παπαγαλάκι. Η Πέπα και η οικογένειά της επισκέπτονται τη γιαγιά Γουρουνίτσα και τον παππού Γουρουνάκι. Γιαγιά Γουρουνίτσα, παππού Γουρουνάκι. Γιαγιά Γουρουνίτσα, παππού Γουρουνάκι. Γεια σας, μικρούλια μου. Περάστε μέσα. Σας έχουμε μία έκπληξη. Τι είναι? Έχουμε ένα ζωάκι. Μπορείτε να μαντέψετε τι είναι? Δεινόσαυρος. Όχι, δεν είναι δεινόσαυρος. Ελάτε να δείτε. Η γιαγιά Γουρουνίτσα και ο παππούς Γουρουνάκης έχουν ένα παπαγαλάκι. Πέπα, Τζόρτζ, αυτό είναι το παπαγαλάκι μας. Τη λένε Πόλη. Όμορφη Πόλη. Όμορφη Πόλη. Wow. Είμαι ένας έξυπνος παπαγάλος.
Είμαι ένας έξυπνος παπαγάλος. Μαμά, γιατί η πόλη αντιγράφει ότι λέγει για γουρουνίτσα? Γιατί έτσι κάνουν οι παπαγάλοι. Θα σου δείξω. Γεια σου, Πόλη. Γεια σου, Πόλη. Τι γλυκό παπαγαλάκι. Τι γλυκό παπαγαλάκι. Καλάτε όλοι. Ώρα για τσάι. Πέπα, Τζόρτζ, ελάτε. Έφτιαξα κέικ σοκολάτα. Ερχόμαστε, γιαγιά. Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν το κέικ σοκολάτα. Σήμερα όμως βιάζονται γιατί θέλουν να πάνε να παίξουν με την πόλη παπαγαλάκι. Τελείωσα. Τι φασαριώζικα γουρουνάκια που είστε. Γιαγιά, μπορούμε να φύγουμε τώρα να πάμε να δούμε την πόλη παπαγαλάκι. Είσαστε σίγουροι ότι φάγατε όλο το γλυκό σας? Εμπρός, πηγαίνετε. Ζήτω! Τζόρτζ, πες κάτι στην πόλη. Ο Τζόρτζ είναι λιγάκι ντροπαλός. Γεια σου. Γεια σου! Η Πέπα και ο Τζόρτζ χαίρονται πολύ που παίζουν με την πόλη παπαγαλάκι. Είμαι η Πέπα το γουρουνάκι. Είμαι η Πέπα το γουρουνάκι. Τζόρτζ, πες κάτι κι εσύ. Η Πέπα και ο Τζόρτζ παριστάνουν τους παπαγάλους. Είμαι η πόλη παπαγαλάκι. Η Πέπα σκέφτεται να πει κάτι άλλο στην πόλη παπαγαλάκι. Είμαι φασαριώζος παπαγάλος. Είμαι φασαριώζος παπαγάλος. Πέπα, Τζόρτζ, παίζατε με την πόλη? Ναι, γιαγιά. Η πόλη είναι τόσο γλυκός, παπαγάλος. Ναι, γιαγιά. Είμαι έξυπνος παπαγάλος. Είμαι φασαριώζος παπαγάλος. Είμαι φασαριώζος παπαγάλος. Ως το καλό. Παίζουμε κορόιδο. Ο Τζόρτζ παίζει με την μπάλα του στον κήπο. Η Πέπα θέλει να παίξει μαζί του. Τζόρτζ, τα κάνεις όλα λάθος. Να πως πιάνουν την μπάλα. Όχι έτσι. Αυτό κάνεις εσύ. Τι πονηρούλα που είναι η Πέπα. Τζόρτζ, έλα εδώ γουρουνάκι. Μάλλον η Πέπα δεν πρέπει να πειράζει τον Τζόρτζ τόσο πολύ. Πέπα, πάλι πειράζει τον Τζόρτζ. Όχι ακριβώς, μαμά. Του έδειχνα να πιάνει την μπάλα. Αλήθεια. Ξέρω ένα παιχνίδι για να μάθει ο Τζόρτζ να πιάνει την μπάλα. Είναι αστείο. Λέγεται κορόιδο. Πέπα,
Πάρε την μπάλα και στάσου από εδώ. Και εσύ, Τζόρτζ, στάσου από εκεί. Ωραία. Πρέπει να πετάξετε την μπάλα ο ένας τον άλλον και εγώ θα προσπαθήσω να την πιάσω. Δηλαδή, εγώ θα είμαι το κορόιδο. Η μαμά θα είναι το κορόιδο. Πιάσε, Τζόρτζ. Οχ, μου ξέφυγε. Ο Τζόρτζ έπιασε την μπάλα. Ζήτω! Μπράβο, Τζόρτζ. Τώρα πέτα την μπάλα στην Πέπα. Οπ, ξανακάντω. Ξανακάντω. Ο Τζόρτζ δεν μπορεί να πετάξει την μπάλα πάνω από τη μαμά γουρουνίτσα. Έλα, Τζόρτζ, πέτα μου την μπάλα. Χαζούλη, Τζόρτζ. Κι εγώ μπορώ να το κάνω αυτό. Η Πέπα θέλει να μιμηθεί τον Τζόρτζ, αλλά παρά είναι μεγάλη και κόλλησε. Έχω την μπάλα. Πέπα, είναι η σειρά σου να κάνεις το κορόιδο. Τζόρτζ, πιάσε. Ζήτω! Ζήτω! Την έπιασα! Τζόρτζ, εσύ θα είσαι το κορόιδο! Τζόρτζ, πιάσε! Πιάσε την μπάλα, Τζόρτζ! Πιάσε, Τζόρτζ! Τζόρτζ, πιάσε! Να η μπάλα, Τζόρτζ! Πόπο, Πέπα, δεν πρέπει να πειράζεις τον Τζόρτζ τόσο πολύ. Συγγνώμη, Τζόρτζ. Τι είναι αυτή η φασαρία? Μπαμπά, ο Τζόρτζ είναι πολύ μικρός για να παίζει μαζί μας κορόιδο. Ω, είμαι σίγουρος ότι είναι αρκετά μεγάλος. Όχι, δεν είναι, μπαμπά. Κοίτα. Πιάς την, Τζόρτζ. Ζήτω! Δεν είναι δίκαιο. Πώς δεν είναι? Εγώ έδωσα απλώς ένα χεράκι στο Τζόρτζ. Μαμά, θα μου δώσεις κι εσύ ένα χεράκι? Και βέβαια θα σου δώσω, Πέπα. Εδώ, Τζόρτζ. Πιάσε, Τζόρτζ. Στην Πέπα αρέσει να πιάνει την μπάλα. Στο Τζόρτζ αρέσει να πιάνει την μπάλα. Σε όλους αρέσει να πιάνουν την μπάλα. Ο κύριος δεινόσαυρος χάθηκε. Το αγαπημένο παιχνίδι του Τζόρτζ είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ αγαπάει τον κύριο δεινόσαυρο. Καμιά φορά του Τζόρτζ του αρέσει να τρομάζει την Πέπα με τον κύριο δεινόσαυρο. Με τρόμαξες! Την ώρα του φαγητού ο κύριος δεινόσαυρος κάθεται δίπλα στο Τζόρτζ. Ποιος έκανε έτσι? Εσύ ήσουν, Τζόρτζ, ή μήπως ήταν ο κύριος δεινόσαυρος? Δεινόσαυρος. Την ώρα του μπάνιου ο Τζόρτζ παίρνει στην πανιέρα τον κύριο δεινόσαυρο. Καληνύχτα, Πέπα. Καληνύχτα, μαμά. Καληνύχτα, Τζόρτζ. Και καληνύχτα, κύριε δεινόσαυρε. Όταν ο Τζόρτζ πηγαίνει στο κρεβάτι, ο κύριος δεινόσαυρος κοιμάται μαζί του. Το αγαπημένο παιχνίδι του Τζόρτζ είναι να πετάει τον κύριο δεινόσαυρο ψηλά στον αέρα. Και να τον πιάνει όταν πέφτει κάτω. Η Πέπα και ο μπαμπάς γουρουνάκης παίζουν τάμα. Κέρδισα, μπαμπά. Μπράβο σου, Πέπα. Τζόρτζ. Τζόρτζ, τι έπαθες? Ο δεινόσαυρος. Τζόρτζ, έχασες τον κύριο δεινόσαυρο. Ο Τζόρτζ έχασε τον κύριο δεινόσαυρο. Μη στεναχωριέσαι, Τζόρτζ. Θα βρούμε τον κύριο δεινόσαυρο. Εδώ χρειάζεται ένας detective. Παπά, τι είναι
detective. Ο detective είναι ένα πολύ σημαντικό άτομο που ξέρει να βρίσκει πράγματα. Εγώ ξέρω να βρίσκω πράγματα. Ωραία. Η Πέπα είναι ο detective μας. George, είμαι detective. Θα σε βοηθήσω να βρεις τον κύριο δεινόσαυρο. Ίσως η detective πρέπει να κάνει στον George κάποιες απλές ερωτήσεις. George, πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος? Ο George δεν ξέρει πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Η detective μπορεί να μαντέψει πού βρίσκεται ο κύριος δεινόσαυρος. Ξέρω πού είναι. Ο George παίρνει μαζί του τον κύριο δεινόσαυρο όταν κάνει μπάνιο. Ο κύριος δεινόσαυρος θα είναι μέσα στην μπανιέρα. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι στην μπανιέρα. Oh. Ξέρω πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Ο George παίρνει πάντα μαζί του στο κρεβάτι του τον κύριο δεινόσαυρο. Εδώ πρέπει να είναι λοιπόν. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι στο κρεβάτι του George. Oh. Μήπως να κοιτάζαμε στον κήπο? Ναι, στον κήπο. Και εγώ το ίδιο πήγα να πω. Πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος? Η Πέπα δυσκολεύεται να βρει τον κύριο δεινόσαυρο. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι πουθενά. George, σ' αρέσει να πετάς τον κύριο δεινόσαυρο στον αέρα. Αναρωτιέμαι λοιπόν μήπως αυτή τη φορά παραπέταξες ψηλά τον κύριο δεινόσαυρο. Νάτος! Εγώ τον είδα πρώτη. Μπράβο σου, Πέπα. Είσαι στα αλήθεια πολύ καλή detective. Δεινόσαυρος. Ο George χαίρεται πολύ που κατάφερε να ξαναβρει τον κύριο δεινόσαυρο. Μάλλον δεν είναι καλή ιδέα να παίζεις με δεινόσαυρους κοντά σε δέντρα. Δεινόσαυρος. Το παιδικό εργαστήριο. Η Πέπα και ο George πηγαίνουν στο παιδικό εργαστήριο. Είναι η πρώτη μέρα του George. George, χαίρεσαι που πάμε στο παιδικό εργαστήριο. Μπαμπά, μήπως ο George είναι πολύ μικρός για το παιδικό μου εργαστήριο? Μια χαρά θα τα πάει, Πέπα. Εσύ και ο κύριος δεινόσαυρος θα του κρατάτε συντροφιά. Δεινόσαυρος. Μα εγώ θέλω να παίξω με τα μεγάλα παιδιά. Όχι με τον George και τον ψεύτικο δεινόσαυρό του. Πόπο, η Πέπα δεν θέλει τον George μαζί της στο παιδικό εργαστήριο. Να είμαστε. Μπαμπά, είσαι σίγουρος ότι ο George είναι αρκετά μεγάλος? Μια χαρά θα τα πάει. Εντάξει, μπορεί να έρθει. Γεια σας. Η Μαντάμ Γαζέλα προσέχει τα παιδιά στο παιδικό εργαστήριο. Γεια σας. Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός, ο George. Γεια σου, George. Ναι. Ναι. Μακάρι να είχα ένα μικρό αδερφό σαν τον George. Αλήθεια? Γεια σου, είμαι ο Ντάνι Σκυλάκης. Δεινόσαυρος είναι αυτός? Είναι ψεύτικος δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Υπέροχα. Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Με τρόμαξες, καλέ. Είναι υπέροχος. Ο George είναι αδερφός μου. Είναι υπέροχος. Η Πέπα είναι υπερήφανη για το μικρό της αδερφό τον George. Να δείξουμε στον George πώς κάνουμε ζωγραφιές. Ο George δεν είναι πολύ καλός στη ζωγραφική. Ίσως μπορείς να τον βοηθήσεις εσύ. Ναι, είμαι πολύ καλή στη ζωγραφική. Θα του δείξω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. George,
Σήμερα θα σου μάθω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Πρώτα, κάνεις ένα μεγάλο κύκλο. Όχι, Τζόρτζ, έβαλες λάθος χρώμα. Τώρα πρέπει να ζωγραφίσεις τα πέταλά του. Τζόρτζ, είναι λάθος σχήμα. Τώρα κάνουμε το κοτσάνι και τα φύλλα. Τέλειο. Τζόρτζ, τα έκανες όλα λάθος. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ, παιδιά? Έφτιαξα ένα λουλούδι. Είναι πολύ ωραίο, Πέπα. Και ο Τζόρτζ ζωγράφισε έναν δεινόσαυρο. Ενόσαυρος. Υπέροχα. Νομίζω ότι πρέπει να βάλουμε τα σχέδια του Τζόρτζ και της Πέπα στον τοίχο. Ζήτω! Πέπα, πρέπει να είσαι πολύ υπερήφανη για τον μικρό αδερφό σου. Ναι, είμαι. Τα παιδιά μόλις χώρασαν και οι γονείς τους ήρθαν να τα πάρουν. Μπορεί να ξανάρθει ο Τζόρτζ. Ναι, και θα μας φτιάξει κι άλλες όμορφες ζωγραφιές. Τι θα ζωγραφίσεις την επόμενη φορά, Τζόρτζ? Δεινόσαυρο. Και άλλη ζωγραφιά με δεινόσαυρο. Λοιπόν, θα μας δείξεις πώς ζωγραφίζεις τους δεινόσαυρους. Υπέροχα. Ναι, υπέροχα. Υπέροχα. Κυπουρική. Η Πέπα και ο Τζόρτζ παίζουν στο σπίτι της γιαγιάς Γουρουνίτσας και του παππού Γουρουνάκη. Παππού, πιάσε! Πιάσε! Τι είναι αυτό? Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος! Παππού, τι κάνεις εκεί? Φυτέ μου αυτούς τους σπόρους. Σπόρους? Και τι κάνουν οι σπόροι? Οι σπόροι γίνονται φυτά. Κάνω μία μικρή τρύπα και βάζω το σπόρο μέσα. Μετά τον σκεπάζω με χώμα και τον ποτίζω. Όλα στο κήπο μου έχουν βγει από μικρούλικα σποράκια, σαν αυτό. Ακόμα και η μεγάλη μυλιά. Ω, ναι. Αυτό το μικρό σποράκι θα μεγαλώσει και θα γίνει μία μικρή μυλίτσα, σαν αυτή. Και αυτή η μικρή μυλίτσα θα γίνει μια μεγάλη μυλιά σαν αυτή. Αου! Και μέσα σε αυτό το μήλο υπάρχουν κι άλλοι σπόροι. Για να γίνουν κι άλλα δέντρα. Ακριβώς. Παππού, παππού! Θέλω να φυτέψω ένα σπόρο. Θέλεις να φυτέψεις ένα σπόρο φραουλιάς? Ναι, αμέ. Από αυτόν τον σπόρο θα φυτρώσει μια υπέροχη φραουλιά. Πρώτα, σκάψε μια τρυπούλα. Μετά θα βάλω μέσα το σπόρο και θα το σκεπάσω με χώμα. Να σου το ποτίσω εγώ. Όχι, όχι. Θέλω να το ποτίσω εγώ. Ωραία. Τώρα θα περιμένουμε να μεγαλώσει. Η Πέπα και ο Τζόρτζ περιμένουν ο σπόρος να μεγαλώσει. Μα δεν κάνει τίποτα. Πρέπει να έχεις υπομονή, Πέπα. Θα πάρει πολύ καιρό για να μεγαλώσει. Πέπα, Τζόρτζ, είναι ώρα να πάμε σπίτι. Μα περιμένουμε να μεγαλώσει η φραουλιά μου. Ήθελα να φάω φράουλες με το τσάι. Μην ανησυχείς, Πέπα. Την επόμενη φορά που θα έρθεις, ο σπόρος θα έχει γίνει μεγάλο φυτό. Και θα φάμε φράουλες. Ναι. Έλα, Πέπα. Γεια σου, παππού. Γεια σου, φραουλιά. Ο παππούς Γουρουνάκης φροντίζει τη φραουλιά της Πέπα.
Μετά από πολλές μέρες, ο παππούς Γουρουνάκης βλέπει να έχει φυτρώσει ένα μικρό φυτό. Μέρα με τη μέρα το φυτό μεγαλώνει όλο και πιο πολύ. Και μια μέρα, ο παππούς Γουρουνάκης βρίσκει κάτι πολύ ξεχωριστό. Φράουλες! Παππού, γυρίσαμε! Η Πέπα και ο Τζόρτζ ήρθαν πάλι να παίξουν. Παππού, παππού, μεγάλωσε το φυτό μου! Ναι! Κοίτα! Φράουλες! Ευχαριστώ, παππού! Παππού, γίνεται να φυτέψουμε κάτι άλλο? Ναι! Τώρα είναι η σειρά του Τζόρτζ να διαλέξει! Ναι, διάλεξε εσύ, Τζόρτζ! Διάλεξε ένα καρότο! Παππού, νομίζω ο Τζόρτζ θέλει να φυτέψει ένα καρότο. Τζόρτζ, θα σου άρεσε να φυτέψεις ένα καρότο? Όχι. Τι θα σου άρεσε να φυτέψεις? Ο Τζόρτζ σκέφτηκε τι θέλει να φυτέψει. Δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ θέλει να φυτέψει ένα δεινοσαυρόδεντρο. Χαζούλη, Τζόρτζ. Οι δεινόσαυροι δεν φυτρώνουν σε δέντρα. Δεινόσαυρος. Πετάμε χαρταετό. Είναι μία λαμπρή ηλιόλουστη τη μέρα. Η Πέπα και η οικογένειά της είναι στο πάρκο. Θα πετάξουν χαρταετό. Ο Τζόρτζ θα πετάξει το χαρταετό πρώτος. Ο Τζόρτζ τρέχει όσο πιο γρήγορα μπορεί. Αλλά ο χαρταετός δεν πετάει. Τζόρτζ, λάθος τα κάνεις όλα. Έπρεπε να τρέξεις πιο γρήγορα. Τώρα είναι η σειρά μου. Η Πέπα τρέχει όσο πιο γρήγορα μπορεί. Αλλά και πάλι ο χαρταετός δεν πετάει. Όσο γρήγορα και να τρέξετε, ο χαρταετός δεν θα πετάξει, γιατί δεν φυσάει αέρας. Θα χρειαστεί να περιμένουμε μέχρι να φυσήξει λιγάκι, παιδιά. Κοιτάξτε, αρχίζει να φυσάει. Τώρα που φυσάει, ο αετός μπορεί να πετάξει. Ο άνεμος είναι αρκετά δυνατός τώρα. Ο άνεμος είναι πολύ δυνατός τώρα. Τζόρτζ! Ευχαριστώ, μπαμπά. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης πετάει το χαρταετό. Ζήτω! Πιο ψηλά, πιο ψηλά. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης ξέρει να πετάει χαρταετό πολύ καλά. Ναι, είμαι ειδικός εγώ στους χαρταετούς. Πρόσεχε τα δέντρα. Μπορεί να πιαστεί πάνω τους ο χαρταετός. Μην ανησυχείς, ξέρω τι κάνω. Πω πω, ο χαρταετός του μπαμπά Γουρουνάκη πιάστηκε σε ένα δέντρο. Όχι, όχι. Μη στεναχωριέσαι, Τζόρτζ. Ο μπαμπάς θα το κατεβάσει. Ζήτω! Ναι. Προσέξτε, ένας μεγάλος νερόλακος. Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν να πηδούν μέσα σε νερόλακο. Μπορούμε να πηδήσουμε στο νερόλακο. Έλα. Όχι, δεν θέλω να γεμίσετε λάσπες. Κάντε πίσω, παιδιά. Σε παρακαλώ, πρόσεχε, μπαμπά Γουρουνάκη. Ξέρω εγώ τι κάνω. Σε παρακαλώ, πρόσεχε. Λίγο ακόμα, μπαμπά. Μπαμπά Γουρουνάκη, παρά είσαι βαρύς για αυτό το κλαδί. Ανοησίες. Ξέρω πολύ καλά πόσο βαρύς είμαι. Ορίστε. Ζήτω. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης έσωσε το χαρταετό.
τόπο, γέμισαν όλοι τους λάσπες. Σιγά, λάσπη είναι. Ευτυχώς ο μπαμπάς Γουρουνάκης δεν χτύπησε και ξέμπλεξε το χαρταετό από το δέντρο. Ζήτω! Μαμά, τώρα που γεμίσαμε λάσπες να πηδήσουμε μέσα στο νερόλακο. Εντάξει, λοιπόν. Δεν πρόκειται να λερωθείτε περισσότερο. Και νομίζω ότι ο μπαμπάς θα ασχοληθεί με το πλύσιμο. Στην Πέπα και στον Τζόρτζ αρέσει να χοροπηδούν μέσα στους νερόλακους. Στη μαμά και στον μπαμπά αρέσει να χοροπηδούν μέσα στους νερόλακους. Σε όλους αρέσει να χοροπηδούν μέσα στους νερόλακους. Τα χοροπηδητά μέσα στους νερόλακους είναι εξίσου διασκεδαστικά με το πέταγμα του χαρταϊκού. Μουσικά όργανα. Η μαμά Γουρουνίτσα και ο μπαμπάς Γουρουνάκης τακτοποιούσαν το σπίτι. Η μαμά Γουρουνίτσα και εγώ βρήκαμε αυτό το παλιό κουτί στη σοφίτα. Μπορείτε να μαντέψετε τι έχει μέσα. Όχι. Είναι γεμάτο μουσικά όργανα. Wow. Είναι λίγο παλιά και σκονισμένα. Αυτό είναι το βιολί που έπαιζα όταν ήμουν μικρούλα. Μαμά, μπορείς να μας παίξεις βιολί? Έχω να παίξω πολλά χρόνια. Έλα, μαμά, σε παρακαλώ, παίξε. Ελπίζω να μην τα έχω ξεχάσει όλα. Μπράβο! Ζήτω! Μαμά, να παίξω κι εγώ βιολί. Κράτα το έτσι. Ναι, μαμά. Πω, δεν νομίζω ότι ο ήχος του πρέπει να ακούγεται έτσι. Θέλει να δοκιμάσει και ο Τζόρτζ. Κράτα το έτσι, Τζόρτζ. Ούτε αυτός ο ήχος φαίνεται να είναι σωστός. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να παίξεις βιολί. Πέπα, ίσως τα καταφέρεις καλύτερα με αυτό το τύμπανο. Ευχαριστώ, μπαμπά. Αυτό ακούγεται καλύτερα. Η Πέπα λατρεύει να παίζει τύμπανο. Υπέροχα. Ναι, ακούγεται πολύ ωραία. Να το παλιό ακορντεόν του μπαμπά Γουρουνάκη. Αυτό το έπαιζα στη μαμά Γουρουνίτσα όταν γνωριστήκαμε. Ω, μπαμπά Γουρουνάκη. Τον θυμάμαι καλά αυτόν τον σκοπό. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει ακορντεόν τώρα. Είσαι σίγουρος, Τζόρτζ. Το ακορντεόν είναι πολύ δύσκολο. Τζόρτζ, το ακορντεόν είναι σχεδόν τόσο δύσκολο όσο και το τύμπανό μου. Εντάξει, Τζόρτζ. Ίσως ο Τζόρτζ είναι πολύ μικρούλης για να παίζει ακορντεόν. Μπαμπά, τι άλλα όργανα υπάρχουν μέσα στο κουτί? Μόνο αυτό το κόρνο. Να δοκιμάσω. Πρέπει να φυσήξεις πολύ δυνατά. Αυτός ο ήχος δεν είναι σωστός. Είναι αδύνατον. Νομίζω ότι κάποτε έπαιζα κι εγώ κόρνο. Αυτός ο ήχος δεν είναι καθόλου σωστός. Μπορεί να χρειάζεται κάποιος ψηλός και δυνατός σαν εμένα. Ούτε αυτός ο ήχος είναι σωστός. Έχει δίκιο η Πέπα. Είναι αδύνατο να παίξεις. Δεν πειράζει, μπαμπά Γουρουνάκη. Μια χαρά είναι και το ακορντεόν. Παίζεις θαυμάσια. Ναι, παίζω αρκετά καλά. Αυτό οφείλω να το ομολογήσω. Κι εγώ θα παίζω βιολί. Κι εγώ θα παίζω το τύμπανό μου. Η μαμά Γουρουνίτσα παίζει βιολί. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης παίζει ακορντεόν. Η Πέπα παίζει τύμπανο. Ο Τζόρτζ όμως τι όργανο θα παίζει? Ο Τζόρτζ φυσάει το κόρνο. Η
μαμά δεν μπορούσε να παίξει κόρνο, αλλά ούτε ο μπαμπάς μπορούσε. Ακόμα κι εγώ δεν μπορούσα. Να όμως που ο Τζορτζ μπορεί. Ποδήλατα. Είναι μια υπέροχη ηλιόλουστη μέρα και η Πέπα και ο Τζορτζ οδηγούν τα ποδήλατά τους. Τι ωραία κολοκύθα, μπαμπά Γουρουνάκη. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης είναι πολύ υπερήφανος για την κολοκύθα του. Μόνο κολοκύθες μπορώ να καλλιεργώ. Μάλλον επειδή λατρεύω την κολοκυθόπιτα. Έλα, Τζορτζ. Τάνι, Σούζη, Ρεβέκα. Η Πέπα και οι φίλοι της, ο Τάνι Σκυλάκης, η Σούζη Προβατίνα και η Ρεβέκα Κουνέλη οδηγούν τα ποδήλατά τους. Ο Τζορτζ οδηγεί το τρίκυκλό του. Ο Τζορτζ πάει πολύ αργά. Τρέχουμε στην κολοκύθα του μπαμπά Γουρουνάκη. Αν τρέξουμε στην κολοκύθα του μπαμπά, πρέπει να προσέξουμε πολύ να μην πέσουμε πάνω της. Ο μπαμπάς θα στεναχωρηθεί πολύ άμα σπάσει η κολοκύθα του. Μη φοβάσαι, Πέπα. Παραβγαίνουμε. Η Πέπα και οι φίλοι της παραβγαίνουν ως την κολοκύθα του μπαμπά Γουρουνάκη. Ε, το νου σας στην κολοκύθα μου. Ζήτω. Πέπα, πρόσεχε. Η κολοκύθα του μπαμπά. Συγγνώμη, μπαμπά. Κοιτάξτε τον Τζορτζ, πάει τόσο αργά. Το ποδηλατάκι του Τζορτζ είναι για μωρά. Για μωρά είναι και το δικό σου, Πέπα. Έχεις ακόμα βοηθητικές. Εγώ κάνω ποδήλατο χωρίς τις βοηθητικές μου. Ναι. Κι εγώ. Κι εγώ. Ελάτε να ξανανεύουμε στο λόφο. Θα έρθεις, Πέπα. Όχι, προτιμώ να μείνω εδώ. Ναι. Θα λέμε σε λίγο. Γεια. Η Πέπα εύχεται να μην είχε βοηθητικές ρόδες στο ποδηλατό της. Μπαμπά, δεν θέλω να έχω πια βοηθητικές ρόδες. Μπορείς να κάνεις ποδήλατο χωρίς αυτές. Ναι. Εντάξει, Πέπα. Τότε να τις βγάλουμε. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης βγάζει τις βοηθητικές από το ποδήλατο της Πέπα. Είσαι σίγουρη ότι θέλεις να κάνεις ποδήλατο χωρίς βοηθητικές? Ναι. Δεν το έχεις ξανακάνει ποτέ? Μπορώ και παραμπορώ. Μπορώ, σας λέω. Δεν είναι αστείο. Δεν είναι εύκολο να κάνεις ποδήλατο χωρίς βοηθητικές. Μήπως θέλεις βοήθεια, Πέπα? Ναι, σε παρακαλώ, μπαμπά. Εντάξει. Έτοιμη, σταθερά, φύγε! Μη μ' αφήσεις, μπαμπά. Μη φοβάσαι, σε κρατάω. Τα πας πολύ καλά, Πέπα. Περίμενε, μπαμπά. Κάνε πετάλι. Η Πέπα κάνει ποδήλατο μόνη της, χωρίς βοηθητικές. Μπαμπά, με άφησες. Κάνεις ποδήλατο μόνη σου εδώ και πολλή ώρα. Α, ναι. Είσαι πολύ καλή ποδηλάτης. Α, ναι. Αχ, τα κατάφερα. Κοιτάξτε με, κοιτάξτε με. Μπορώ και κάνω ποδήλατο μόνη μου. Τάνι, Σούζη, Ρεβέκα, κοιτάξτε. Δεν χρειάζομαι πια τις βοηθητικές μου. Κοιτάξτε με. Ζήτω. Τρέχουμε στην κολοκύθα του μπαμπά. Πέπα, πρόσεχε, η κολοκύθα μου. Θα τους κερδίσω. Η Πέπα δεν προσέχει που πηγαίνει. Πω, η Πέπα έλειωσε την κολοκύθα του μπαμπά Γουρουνάκη. Συγγνώμη που έλειωσα την κολοκύθα σου, μπαμπά. Δεν με νοιάζει για την κολοκύθα. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι εσύ είσαι καλά. Στο μέλλον πρέπει να προσέχεις που πηγαίνεις. Σου το υπόσχομαι, μπαμπά. Ωραία. Τέλος πάντων, τώρα που έσπασε η κολοκύθα, μπορώ να την κάνω κολοκυθόπιτα. Λατρεύω την κολοκυθόπιτα.
Και αφού η κολοκύθα του μπαμπά είναι τόσο μεγάλη, η κολοκυθόπιτα που θα φτιάξουμε θα φτάσει για όλους. Πολύ το παπαγαλάκι. Η Πέπα και η οικογένειά της επισκέπτονται τη γιαγιά Γουρουνίτσα και τον παππού Γουρουνάκι. Γιαγιά Γουρουνίτσα, παππού Γουρουνάκι. Γιαγιά Γουρουνίτσα, παππού Γουρουνάκι. Γεια σας, μικρούλια μου. Περάστε μέσα. Σας έχουμε μία έκπληξη. Τι είναι? Έχουμε ένα ζωάκι. Μπορείτε να μαντέψετε τι είναι? Δεινόσαυρος. Όχι, δεν είναι δεινόσαυρος. Ελάτε να δείτε. Η γιαγιά Γουρουνίτσα και ο παππούς Γουρουνάκης έχουν ένα παπαγαλάκι. Πέπα, Τζόρτζ, αυτό είναι το παπαγαλάκι μας. Τη λένε Πόλη. Όμορφη Πόλη. Όμορφη Πόλη. Είμαι ένας έξυπνος παπαγάλος. Είμαι ένας έξυπνος παπαγάλος. Μαμά, γιατί η Πόλη αντιγράφει ότι λέει γιαγιά Γουρουνίτσα? Γιατί έτσι κάνουν οι παπαγάλοι. Θα σου δείξω. Γεια σου, Πόλη. Γεια σου, Πόλη. Τι γλυκό παπαγαλάκι. Τι γλυκό παπαγαλάκι. Ελάτε όλοι. Ώρα για τσάι. Πέπα, Τζόρτζ, ελάτε. Έφτιαξα κέικ σοκολάτα. Ερχόμαστε, γιαγιά. Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν το κέικ σοκολάτα. Σήμερα όμως βιάζονται γιατί θέλουν να πάνε να παίξουν με την Πόλη παπαγαλάκι. Τελείωσα. Τι φασαριώζικα γουρουνάκια που είστε. Γιαγιά, μπορούμε να φύγουμε τώρα να πάμε να δούμε την Πόλη παπαγαλάκι. Είσαστε σίγουροι ότι φάγατε όλο το γλυκό σας? Εμπρός, πηγαίνετε. Ζήτω! Τζόρτζ, πες κάτι στην Πόλη. Ο Τζόρτζ είναι λιγάκι ντροπαλός. Γεια σου. Γεια σου. Η Πέπα και ο Τζόρτζ χαίρονται πολύ που παίζουν με την Πόλη παπαγαλάκι. Είμαι η Πέπα το γουρουνάκι. Είμαι η Πέπα το γουρουνάκι. Τζόρτζ, πες κάτι κι εσύ. Η Πέπα και ο Τζόρτζ παριστάνουν τους παπαγάλους. Είμαι η Πόλη παπαγαλάκι. Η Πέπα σκέφτεται να πει κάτι άλλο στην Πόλη παπαγαλάκι. Είμαι φασαριώζος παπαγάλος. Είμαι φασαριώζος παπαγάλος. Πέπα, Τζόρτζ, παίζατε με την Πόλη? Ναι, γιαγιά. Η Πόλη είναι τόσο γλυκός παπαγάλος. Ναι, γιαγιά. Είμαι έξυπνος παπαγάλος. Είμαι φασαριώζος παπαγάλος. Είμαι φασαριώζος παπαγάλος. Ως το καλό. Παίζουμε κορόιδο. Ο Τζόρτζ παίζει με την μπάλα του στον κήπο.
Πέπα θέλει να παίξει μαζί του. Τζορτζ, τα κάνεις όλα λάθος. Να πως πιάνουν την μπάλα. Όχι έτσι. Αυτό κάνεις εσύ. Τι πονηρούλα που είναι η Πέπα. Τζορτζ, έλα εδώ γουρουνάκι. Μάλλον η Πέπα δεν πρέπει να πειράζει τον Τζορτζ τόσο πολύ. Πέπα, πάλι πειράζεις τον Τζορτζ. Όχι ακριβώς, μαμά. Του έδειχνα να πιάνει την μπάλα. Αλήθεια. Ξέρω ένα παιχνίδι για να μάθει ο Τζορτζ να πιάνει την μπάλα. Είναι αστείο. Λέγεται κορόιδο. Πέπα, πάρε την μπάλα και στάσου από εδώ. Και εσύ, Τζορτζ, στάσου από εκεί. Ωραία. Πρέπει να πετάξετε την μπάλα ο ένας τον άλλον και εγώ θα προσπαθήσω να την πιάσω. Δηλαδή, εγώ θα είμαι το κορόιδο. Η μαμά θα είναι το κορόιδο. Πιάσε, Τζορτζ. Οχ, μου ξέφυγε. Ο Τζορτζ έπιασε την μπάλα. Ζήτω! Μπράβο, Τζορτζ. Τώρα πέτα την μπάλα στην Πέπα. Οπ, ξανακάντω. Ξανακάντω. Ο Τζορτζ δεν μπορεί να πετάξει την μπάλα πάνω από τη μαμά γουρουνίτσα. Έλα, Τζορτζ, πέτα μου την μπάλα. Χαζούλη, Τζορτζ. Κι εγώ μπορώ να το κάνω αυτό. Η Πέπα θέλει να μιμηθεί τον Τζορτζ, αλλά παρά είναι μεγάλη και κόλλησε. Έχω την μπάλα. Πέπα, είναι η σειρά σου να κάνεις το κορόιδο. Τζορτζ, πιάσε. Ζήτω! Ζήτω! Την έπιασα! Τζορτζ, εσύ θα είσαι το κορόιδο! Τζορτζ, πιάσε! Πιάσε την μπάλα, Τζορτζ! Πιάσε, Τζορτζ! Τζορτζ, πιάσε! Να η μπάλα, Τζορτζ! Πόπο, Πέπα, δεν πρέπει να πειράζεις τον Τζορτζ τόσο πολύ. Συγγνώμη, Τζορτζ. Τι είναι αυτή η φασαρία? Μπαμπά, ο Τζορτζ είναι πολύ μικρός για να παίζει μαζί μας κορόιδο. Ω, είμαι σίγουρος ότι είναι αρκετά μεγάλος. Όχι, δεν είναι, μπαμπά. Κοίτα. Πιάς την, Τζορτζ. Ζήτω! Δεν είναι δίκαιο. Πώς δεν είναι? Εγώ έδωσα απλώς ένα χεράκι στο Τζορτζ. Μαμά, θα μου δώσεις και εσύ ένα χεράκι? Και βέβαια θα σου δώσω, Πέπα. Εδώ, Τζορτζ. Πιάσε, Τζορτζ. Στην Πέπα αρέσει να πιάνει την μπάλα. Στο Τζορτζ αρέσει να πιάνει την μπάλα. Σε όλους αρέσει να πιάνουν την μπάλα. Ο κύριος δεινόσαυρος χάθηκε. Το αγαπημένο παιχνίδι του Τζορτζ είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Ο Τζορτζ αγαπάει τον κύριο δεινόσαυρο. Καμιά φορά του Τζορτζ του αρέσει να τρομάζει την Πέπα με τον κύριο δεινόσαυρο. Με τρόμαξες! Την ώρα του φαγητού ο κύριος δεινόσαυρος κάθεται δίπλα στον Τζορτζ. Ποιος έκανε έτσι? Εσύ είσαι, Τζορτζ, ή μήπως ήταν ο κύριος δεινόσαυρος? Δεινόσαυρος. Την ώρα του μπάνιου ο Τζορτζ παίρνει στην πανιέρα τον κύριο δεινόσαυρο.
Καληνύχτα, Πέπα. Καληνύχτα, μαμά. Καληνύχτα, Τζόρτζ. Και καληνύχτα, κύριε Δεινόσαυρε. Όταν ο Τζόρτζ πηγαίνει στο κρεβάτι, ο κύριος Δεινόσαυρος κοιμάται μαζί του. Το αγαπημένο παιχνίδι του Τζόρτζ είναι να πετάει τον κύριο Δεινόσαυρο ψηλά στον αέρα. Και να τον πιάνει όταν πέφτει κάτω. Η Πέπα και ο μπαμπάς Γουρουνάκης παίζουν τάμα. Κέρδισα, μπαμπά. Μπράβο σου, Πέπα. Τζόρτζ. Τζόρτζ, τι έπαθες? Ο δεινόσαυρος. Τζόρτζ, έχασες τον κύριο δεινόσαυρο. Ο Τζόρτζ έχασε τον κύριο δεινόσαυρο. Μη στεναχωριέσαι, Τζόρτζ. Θα βρούμε τον κύριο δεινόσαυρο. Εδώ χρειάζεται ένας detective. Μπαμπά, τι είναι detective? Ο detective είναι ένα πολύ σημαντικό άτομο που ξέρει να βρίσκει πράγματα. Εγώ ξέρω να βρίσκω πράγματα. Ωραία. Η Πέπα είναι ο detective μας. Τζόρτζ, είμαι detective. Θα σε βοηθήσω να βρεις τον κύριο δεινόσαυρο. Ίσως η detective πρέπει να κάνει στον Τζόρτζ κάποιες απλές ερωτήσεις. Τζόρτζ, πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος? Ο Τζόρτζ δεν ξέρει πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Η detective μπορεί να μαντέψει πού βρίσκεται ο κύριος δεινόσαυρος. Ξέρω πού είναι. Ο Τζόρτζ παίρνει μαζί του τον κύριο δεινόσαυρο όταν κάνει μπάνιο. Ο κύριος δεινόσαυρος θα είναι μέσα στην μπανιέρα. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι στην μπανιέρα. Ξέρω πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ παίρνει πάντα μαζί του στο κρεβάτι του τον κύριο δεινόσαυρο. Εδώ πρέπει να είναι, λοιπόν. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι στο κρεβάτι του Τζόρτζ. Μήπως να κοιτάζαμε στον κήπο? Ναι, στον κήπο. Και εγώ το ίδιο πήγα να πω. Πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος? Η Πέπα δυσκολεύεται να βρει τον κύριο δεινόσαυρο. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι πουθενά. Τζόρτζ, σ' αρέσει να πετάς τον κύριο δεινόσαυρο στον αέρα. Αναρωτιέμαι, λοιπόν, μήπως αυτή τη φορά παραπέταξες ψηλά τον κύριο δεινόσαυρο. Νάτος! Εγώ τον είδα πρώτη. Μπράβο σου, Πέπα. Είσαι στα αλήθεια πολύ καλή detective. Δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ χαίρεται πολύ που κατάφερε να ξαναβρει τον κύριο δεινόσαυρο. Μάλλον δεν είναι καλή ιδέα να παίζεις με δεινόσαυρους κοντά σε δέντρα. Δεινόσαυρος. Το παιδικό εργαστήριο. Η Πέπα και ο Τζόρτζ πηγαίνουν στο παιδικό εργαστήριο. Είναι η πρώτη μέρα του Τζόρτζ. Τζόρτζ, χαίρεσαι που πάμε στο παιδικό εργαστήριο. Μπαμπά, μήπως ο Τζόρτζ είναι πολύ μικρός για το παιδικό μου εργαστήριο? Μια χαρά θα τα πάει, Πέπα. Εσύ και ο κύριος δεινόσαυρος θα του κρατάτε συντροφιά. Δεινόσαυρος. Μα εγώ θέλω να παίξω με τα μεγάλα παιδιά. Όχι με τον Τζόρτζ και τον ψεύτικο δεινόσαυρό του. Πόπο, η Πέπα δεν θέλει τον Τζόρτζ μαζί της στο παιδικό εργαστήριο. Να είμαστε. Μπαμπά, είσαι σίγουρος ότι ο Τζόρτζ είναι αρκετά μεγάλος? Μια χαρά θα τα πάει. Εντάξει, μπορεί να έρθει. Γεια σας. Η Μαντάμ Γαζέλα προσέχει τα παιδιά στο παιδικό εργαστήριο. Γεια σας. Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός, ο Τζόρτζ.
Γεια σου, Τζόρτζ. Ναι. Μακάρι να είχα ένα μικρό αδερφό σαν τον Τζόρτζ. Αλήθεια? Γεια σου, είμαι ο Ντάνι Σκυλάκης. Δεινόσαυρος είναι αυτός? Είναι ψεύτικος δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Υπέροχα. Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Με τρόμαξες, καλέ. Είναι υπέροχος. Ο Τζόρτζ είναι αδερφός μου. Είναι υπέροχος. Η Πέπα είναι υπερήφανη για το μικρό της αδερφό τον Τζόρτζ. Να δείξουμε στον Τζόρτζ πώς κάνουμε ζωγραφιές. Ο Τζόρτζ δεν είναι πολύ καλός στη ζωγραφική. Ίσως μπορείς να τον βοηθήσεις εσύ. Ναι, είμαι πολύ καλή στη ζωγραφική. Θα του δείξω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Τζόρτζ, σήμερα θα σου μάθω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Πρώτα, κάνεις ένα μεγάλο κύκλο. Όχι, Τζόρτζ, έβαλες λάθος χρώμα. Τώρα πρέπει να ζωγραφίσεις τα πέταλά του. Τζόρτζ, είναι λάθος σχήμα. Τώρα κάνουμε το κοτσάνι και τα φύλλα. Τέλειο. Τζόρτζ, τα έκανες όλα λάθος. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ, παιδιά? Έφτιαξα ένα λουλούδι. Είναι πολύ ωραίο, Πέπα. Και ο Τζόρτζ ζωγράφισε έναν δεινόσαυρο. Δεινόσαυρος. Υπέροχα. Νομίζω ότι πρέπει να βάλουμε τα σχέδια του Τζόρτζ και της Πέπα στον τοίχο. Ζήτω! Πέπα, πρέπει να είσαι πολύ υπερήφανη για το μικρό αδερφό σου. Ναι, είμαι. Τα παιδιά μόλις χώρασαν και οι γονείς τους είδαν να τα πάρουν. Μπορεί να ξανάρθει ο Τζόρτζ. Ναι, και θα μας φτιάξει κι άλλες όμορφες ζωγραφιές. Τι θα ζωγραφίσεις την επόμενη φορά, Τζόρτζ? Δεινόσαυρο. Γκρο! Κι άλλη ζωγραφιά με δεινόσαυρο. Λοιπόν, θα μας δείξεις πώς ζωγραφίσεις τους δεινόσαυρους. Υπέροχα. Ναι, υπέροχα. Υπέροχα. Η Πέπα και ο Τζόρτζ παίζουν στο σπίτι της γιαγιάς Γουρουνίτσας και του παππού Γουρουνάκη. Παππού, πιάσε! Πιάσε! Τι είναι αυτό? Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος! Παππού, τι κάνεις εκεί? Φυτεύω αυτούς τους σπόρους. Σπόρους? Και τι κάνουν οι σπόροι? Οι σπόροι γίνονται φυτά. Κάνω μία μικρή τρύπα και βάζω το σπόρο μέσα. Μετά τον σκεπάζω με χώμα και τον ποτίζω. Όλα στο κήπο μου έχουν βγει από μικρούλικα σποράκια, σαν αυτό. Ακόμα και η μεγάλη μυλιά. Ω, ναι! Αυτό το μικρό σποράκι θα μεγαλώσει και θα γίνει μια μικρή μυλίτσα σαν αυτή. Και αυτή η μικρή μυλίτσα θα γίνει μια μεγάλη μυλιά σαν αυτή. Αου! Και μέσα σε αυτό το μήλο υπάρχουν κι άλλοι σπόροι. Για να γίνουν κι άλλα δέντρα. Ακριβώς. Παππού, παππού, θέλω να φυτέψω ένα σπόρο. Θέλεις να φυτέψεις ένα σπόρο φραουλιάς? Ναι, αμέ. Από αυτόν τον σπόρο θα φυτρώσει μια υπέροχη φραουλιά. Πρώτα, σκάψε μια τρυπούλα.
Μετά θα βάλω μέσα το σπόρο και θα το σκεπάσω με χώμα. Να σου το ποτίσω εγώ. Όχι, όχι. Θέλω να το ποτίσω εγώ. Ωραία. Τώρα θα περιμένουμε να μεγαλώσει. Η Πέπα και ο Τζόρτζ περιμένουν ο σπόρος να μεγαλώσει. Μα δεν κάνει τίποτα. Πρέπει να έχεις υπομονή, Πέπα. Θα πάρει πολύ καιρό για να μεγαλώσει. Πέπα, Τζόρτζ, είναι ώρα να πάμε σπίτι. Μα περιμένουμε να μεγαλώσει η φραουλιά μου. Ήθελα να φάω φράουλες με το τσάι. Μην ανησυχείς, Πέπα. Την επόμενη φορά που θα έρθεις, ο σπόρος θα έχει γίνει μεγάλο φυτό. Και θα φάμε φράουλες. Ναι. Έλα, Πέπα. Γεια σου, παππού. Γεια σου, φραουλιά. Ο παππούς Γουρουνάκης φροντίζει τη φραουλιά της Πέπα. Μετά από πολλές μέρες, ο παππούς Γουρουνάκης βλέπει να έχει φυτρώσει ένα μικρό φυτό. Μέρα με τη μέρα το φυτό μεγαλώνει όλο και πιο πολύ. Και μια μέρα, ο παππούς Γουρουνάκης βρίσκει κάτι πολύ ξεχωριστό. Φράουλες! Παππού, γυρίσαμε! Η Πέπα και ο Τζόρτζ ήρθαν πάλι να παίξουν. Παππού, παππού, μεγάλωσε το φυτό μου! Ναι! Κοίτα! Φράουλες! Ευχαριστώ, παππού! Παππού, γίνεται να φυτέψουμε κάτι άλλο? Ναι! Τώρα είναι η σειρά του Τζόρτζ να διαλέξει. Ναι, διάλεξε εσύ, Τζόρτζ. Διάλεξε ένα καρότο. Παππού, νομίζω ο Τζόρτζ θέλει να φυτέψει ένα καρότο. Τζόρτζ, θα σου άρεσε να φυτέψεις ένα καρότο? Όχι. Τι θα σου άρεσε να φυτέψεις? Ο Τζόρτζ σκέφτηκε τι θέλει να φυτέψει. Δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ θέλει να φυτέψει ένα δεινοσαυρόδεντρο. Χαζούλη, Τζόρτζ. Οι δεινόσαυροι δεν φυτρώνουν σε δέντρα. Δεινόσαυρος. Πετάμε χαρταετό. Είναι μία λαμπρή ηλιόλουστη μέρα. Η Πέπα και η οικογένειά της είναι στο πάρκο. Θα πετάξουν χαρταετό. Ο Τζόρτζ θα πετάξει το χαρταετό πρώτος. Ο Τζόρτζ τρέχει όσο πιο γρήγορα μπορεί. Αλλά ο χαρταετός δεν πετάει. Τζόρτζ, λάθος τα κάνεις όλα. Έπρεπε να τρέξεις πιο γρήγορα. Τώρα είναι η σειρά μου. Η Πέπα τρέχει όσο πιο γρήγορα μπορεί. Αλλά και πάλι ο χαρταετός δεν πετάει. Όσο γρήγορα και να τρέξετε, ο χαρταετός δεν θα πετάξει, γιατί δεν φυσάει αέρας. Θα χρειαστεί να περιμένουμε μέχρι να φυσήξει λιγάκι, παιδιά. Κοιτάξτε, αρχίζει να φυσάει. Τώρα που φυσάει, ο αετός μπορεί να πετάξει. Ο άνεμος είναι αρκετά δυνατός τώρα. Ο άνεμος είναι πολύ δυνατός τώρα. Τζόρτζ! Ευχαριστώ, μπαμπά. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης πετάει το χαρταετό. Ζήτω! Πιο ψηλά, πιο ψηλά. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης ξέρει να πετάει χαρταετό πολύ καλά. Ναι, είμαι ειδικός εγώ στους χαρταετούς. Πρόσεχε τα δέντρα. Μπορεί να πιαστεί πάνω τους ο χαρταετός. Μην ανησυχείς, ξέρω τι κάνω. Πω. Ο χαρταετός του μπαμπαγουρουνάκι πιάστηκε σε ένα δέντρο. Όχι.
Μη στεναχωριέσαι, Τζόρτζ. Ο μπαμπάς θα το κατεβάσει. Ζήτω! Ναι. Προσέξτε, ένας μεγάλος νερόλακος. Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν να πηδούν μέσα σε νερόλακους. Μπορούμε να πηδήσουμε στο νερόλακο. Έλα. Όχι, δεν θέλω να γεμίσετε λάσπες. Κάντε πίσω, παιδιά. Σε παρακαλώ, πρόσεχε, μπαμπά γουρουνάκι. Ξέρω εγώ τι κάνω. Σε παρακαλώ, πρόσεχε. Λίγο ακόμα, μπαμπά. Μπαμπά γουρουνάκι, παρά είσαι βαρύς για αυτό το κλαδί. Ανοησίες. Ξέρω πολύ καλά πόσο βαρύς είμαι. Ορίστε. Ζήτω. Ο μπαμπάς γουρουνάκης έσωσε το χαρταετό. Πόπο, γέμισαν όλοι τους λάσπες. Σιγά, λάσπη είναι. Ευτυχώς ο μπαμπάς γουρουνάκης δεν χτύπησε και ξέμπλεξε το χαρταετό από το δέντρο. Ζήτω! Μαμά, τώρα που γεμίσαμε λάσπες να πηδήσουμε μέσα στο νερόλακο. Εντάξει, λοιπόν. Δεν πρόκειται να λερωθείτε περισσότερο. Και νομίζω ότι ο μπαμπάς θα ασχοληθεί με το πλύσιμο. Στην Πέπα και στον Τζόρτζ αρέσει να χοροπηδούν μέσα στους νερόλακους. Στη μαμά και στον μπαμπά αρέσει να χοροπηδούν μέσα στους νερόλακους. Σε όλους αρέσει να χοροπηδούν μέσα στους νερόλακους. Τα χοροπηδητά μέσα στους νερόλακους είναι εξίσου διασκεδαστικά με το πέταγμα του χαρταετού. Μουσικά όργανα. Η μαμά γουρουνίτσα και ο μπαμπάς γουρουνάκης τακτοποιούσαν το σπίτι. Η μαμά γουρουνίτσα και εγώ βρήκαμε αυτό το παλιό κουτί στη σοφίτα. Μπορείτε να μαντέψετε τι έχει μέσα. Όχι. Είναι γεμάτο μουσικά όργανα. Wow. Είναι λίγο παλιά και σκονισμένα. Αυτό είναι το βιολί που έπαιζα όταν ήμουν μικρούλα. Μαμά, μπορείς να μας παίξεις βιολί? Έχω να παίξω πολλά χρόνια. Έλα, μαμά, σε παρακαλώ, παίξε. Ελπίζω να μην τα έχω ξεχάσει όλα. Μπράβο! Ζήτω! Μαμά, να παίξω κι εγώ βιολί. Κράτα το έτσι. Ναι, μαμά. Πόπο, δεν νομίζω ότι ο ήχος του πρέπει να ακούγεται έτσι. Θέλει να δοκιμάσει και ο Τζόρτζ. Κράτα το έτσι, Τζόρτζ. Ούτε αυτός ο ήχος φαίνεται να είναι σωστός. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να παίξεις βιολί. Πέπα, ίσως τα καταφέρεις καλύτερα με αυτό το τύμπανο. Ευχαριστώ, μπαμπά. Αυτό ακούγεται καλύτερα. Η Πέπα λατρεύει να παίζει τύμπανο. Υπέροχα. Ναι, ακούγεται πολύ ωραία. Να το παλιό ακορντεόν του μπαμπά γουρουνάκι. Αυτό το έπαιζα στη μαμά γουρουνίτσα όταν γνωριστήκαμε. Ω, μπαμπά γουρουνάκι. Τον θυμάμαι καλά αυτόν τον σκοπό. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει ακορντεόν τώρα. Είσαι σίγουρος, Τζόρτζ. Το ακορντεόν είναι πολύ δύσκολο. Τζόρτζ, το ακρόντεον είναι σχεδόν τόσο δύσκολο όσο και το τύμπανό μου. Εντάξει, Τζόρτζ. Ίσως ο Τζόρτζ είναι πολύ μικρούλης για να παίζει ακορντεόν. Μπαμπά, τι άλλα όργανα υπάρχουν μέσα στο κουτί? Μόνο αυτό το κόρνο. Να δοκιμάσω. Πρέπει να φυσήξεις πολύ δυνατά. Αυτός ο ήχος δεν είναι σωστός. Είναι αδύνατον.
Νομίζω ότι κάποτε έπαιζα κι εγώ κόρνο. Αυτός ο ήχος δεν είναι καθόλου σωστός. Μπορεί να χρειάζεται κάποιος ψηλός και δυνατός σαν εμένα. Ούτε αυτός ο ήχος είναι σωστός. Έχει δίκιο η Πέπα. Είναι αδύνατο να παίξεις. Δεν πειράζει, μπαμπά γουρουνάκι. Μια χαρά είναι και το ακορντεόν. Παίζεις θαυμάσια. Ναι, παίζω αρκετά καλά. Αυτό οφείλω να το ομολογήσω. Κι εγώ θα παίζω βιολί. Κι εγώ θα παίζω το τύμπανό μου. Η μαμά γουρουνίτσα παίζει βιολί. Ο μπαμπάς γουρουνάκης παίζει ακορντεόν. Η Πέπα παίζει τύμπανο. Ο Τζόρτζ όμως τι όργανο θα παίζει? Ο Τζόρτζ φυσάει το κόρνο. Η μαμά δεν μπορούσε να παίξει κόρνο, αλλά ούτε ο μπαμπάς μπορούσε. Ακόμα και εγώ δεν μπορούσα. Να όμως που ο Τζόρτζ μπορεί. Ποδήλατα. Είναι μια υπέροχη ηλιόλουστη μέρα και η Πέπα και ο Τζόρτζ οδηγούν τα ποδήλατά τους. Τι ωραία κολοκύθα, μπαμπά γουρουνάκι. Ο μπαμπάς γουρουνάκης είναι πολύ υπερήφανος για την κολοκύθα του. Μόνο κολοκύθες μπορώ να καλλιεργώ. Μάλλον επειδή λατρεύω την κολοκυθόπιτα. Έλα, Τζόρτζ. Τάνι, Σούζι, Ρεβέκα. Η Πέπα και οι φίλοι της, ο Τάνις Κυλάκης, η Σούζι Προβατίνα και η Ρεβέκα Κουνέλη οδηγούν τα ποδήλατά τους. Ο Τζόρτζ οδηγεί το τρίκυκλό του. Ο Τζόρτζ πάει πολύ αργά. Τρέχουμε στην κολοκύθα του μπαμπά γουρουνάκι. Αν τρέξουμε στην κολοκύθα του μπαμπά, πρέπει να προσέξουμε πολύ να μην πέσουμε πάνω της. Ο μπαμπάς θα στεναχωρηθεί πολύ άμα σπάσει η κολοκύθα του. Μη φοβάσαι, Πέπα. Παραβγαίνουμε. Η Πέπα και οι φίλοι της παραβγαίνουν ως την κολοκύθα του μπαμπά γουρουνάκι. Hey, το νου σας στην κολοκύθα μου. Ζήτω. Πέπα, πρόσεχε. Η κολοκύθα του μπαμπά. Συγγνώμη, μπαμπά. Κοιτάξτε τον Τζόρτζ, πάει τόσο αργά. Το ποδηλατάκι του Τζόρτζ είναι για μωρά. Για μωρά είναι και το δικό σου, Πέπα. Έχεις ακόμα βοηθητικές. Εγώ κάνω ποδήλατο χωρίς τις βοηθητικές μου. Ναι. Κι εγώ. Κι εγώ. Ελάτε να ξανανεύουμε στο λόφο. Θα έρθεις, Πέπα. Όχι, προτιμώ να μείνω εδώ. Ναι. Θα λέμε σε λίγο. Γεια. Η Πέπα εύχεται να μην είχε βοηθητικές ρόδες στο ποδηλατό της. Μπαμπά, δεν θέλω να έχω πια βοηθητικές ρόδες. Μπορείς να κάνεις ποδήλατο χωρίς αυτές. Ναι. Εντάξει, Πέπα. Τότε να τις βγάλουμε. Ο μπαμπάς γουρουνάκης βγάζει τις βοηθητικές από το ποδήλατο της Πέπα. Είσαι σίγουρη ότι θέλεις να κάνεις ποδήλατο χωρίς βοηθητικές? Ναι. Δεν το έχεις ξανακάνει ποτέ? Μπορώ και παραμπορώ. Μπορώ, σας λέω. Δεν είναι αστείο. Δεν είναι εύκολο να κάνεις ποδήλατο χωρίς βοηθητικές. Μήπως θέλεις βοήθεια, Πέπα? Ναι, σε παρακαλώ, μπαμπά. Εντάξει. Έτοιμη, σταθερά, φύγε! Μη μ' αφήσεις, μπαμπά. Μη φοβάσαι, σε κρατάω. Τα πας πολύ καλά, Πέπα. Περίμενε, μπαμπά. Κάνε πετάλι! Η Πέπα κάνει ποδήλατο μόνη της, χωρίς βοηθητικές. Μπαμπά, με άφησες! Κάνεις ποδήλατο μόνη σου εδώ και πολλή ώρα! Α, ναι! Είσαι πολύ καλή ποδηλάτης! Α, ναι! Αχ, τα κατάφερα! Κοιτάξτε με, κοιτάξτε με! Μπορώ και κάνω ποδήλατο μόνη μου!
Ντάνι, Σούζη, Ρεβέκα, κοιτάξτε! Δεν χρειάζομαι πια τις βοηθητικές μου. Κοιτάξτε με! Ζήτω! Τρέχουμε στην καλοκύθα του μπαμπά! Πέπα, πρόσεχε! Η κολοκύθα μου! Θα τους κερδίσω! Η Πέπα δεν προσέχει που πηγαίνει. Πω, πω, η Πέπα έλειωσε την κολοκύθα του μπαμπά γουρουνάκι. Συγγνώμη που έλειωσα την κολοκύθα σου, μπαμπά. Δεν με νοιάζει για την κολοκύθα. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι εσύ είσαι καλά. Στο μέλλον πρέπει να προσέχεις που πηγαίνεις. Σου το υπόσχομαι, μπαμπά. Ωραία. Τέλος πάντων, τώρα που έσπασε η κολοκύθα, μπορώ να την κάνω κολοκυθόπιτα. Λατρεύω την κολοκυθόπιτα. Και αφού η κολοκύθα του μπαμπά είναι τόσο μεγάλη, η κολοκυθόπιτα που θα φτιάξουμε θα φτάσει για όλους. Ζήτω!